Το καλοκαίρι του 1984, σε ένα ήσυχο αδιέξοδο έξω από τον Dayton του Οχάιο, ένας ταχυδρόμος παρατήρησε κάτι περίεργο. Τα γράμματα συσσωρεύονταν στην είσοδο ενός περιποιημένου μονοκατοικίας, με τους φακέλους να κυτρινίζουν κάτω από τον ήλιο. Μέσα, ο αέρας ήταν στάσιμος. Στον πάγκο της κουζίνας υπήρχε ένα μισοτελειωμένο φλιτζάνι καφέ. Μια κάρτα γενεθλίων ήταν ανοιχτή στο τραπέζι της τραπεζαρίας. Τα δύο αυτοκίνητα της οικογένειας ήταν παρκαρισμένα στο δρομάκι και η μπροστινή πόρτα ήταν ξεκλείδωτη. Η τετραμελής οικογένεια που ζούσε εκεί είχε εξαφανιστεί. Δεν υπήρχαν ίχνη πάλης, ούτε σημείωμα, μόνο σιωπή. Και ένας φάκελος με σφραγίδα ταχυδρομείου 2 ημέρες μετά την εξαφάνισή τους. Αυτή η επιστολή θα εξαφανιζόταν από τα αποδεικτικά στοιχεία της αστυνομίας τόσο ξαφνικά όσο και η οικογένεια. Και 40 χρόνια αργότερα, είναι το στοιχείο που θα μπορούσε τελικά να λύσει την υπόθεση. Πριν ξεκινήσουμε, φροντίστε να εγγραφείτε για περισσότερες αναλυτικές έρευνες, ανεξιχνίαστες υποθέσεις, ξεχασμένα εγκλήματα και αλήθειες που αρνούνται να μείνουν θαμμένες. 12 Ιουλίου 1984. Τόβηση 2186. Backwood Court, Dayton, Οχάιο. Ο πρωινός ήλιος έπεφτε σκληρά πάνω στο χλωμό σπίτι το Μακρέι, μετατρέποντας τη δροσιά στο κατάφι των γκαζόν σε μια λευκή λάμψη. Για τρίτη συνεχόμενη μέρα, ο Ρόι Κάσταρ επιβράδυνε το ταχυδρομικό του φορτηγό μπροστά από το χαμηλό σπίτι σε στυλ ράντσο και συνοφρίωσε. Η στίβα με το ταχυδρομείο βρισκόταν ακριβώς εκεί που την είχε αφήσει χθες. Μια τακτοποιημένη στίβα λογαριασμών, καταλόγων και ένας μοναδικός φάκελος χωρίς αποστολέα. Ο άνεμος είχε κυρτώσει τις γωνίες. Μια αχνή υγρασία σημάδευε τον πάνω φάκελο. Σημάδι από την καταιγίδα της προηγούμενης νύχτας. Η δουλειά του Ρόι δεν απαιτούσε συνήθως να σκέφτεται πολύ για το τι συνέβαινε μετά την παράδοση της αλληλογραφίας στο γραμματοκιβώτιο, αλλά 3 μέρες ήταν πάρα πολλές. Οι Μακρέι ήταν άνθρωποι της ρουτίνας. Η Ντόροθι Μακρέι τον υποδεχόταν πάντα στην πόρτα με ένα γρήγορο χαιρετισμό, και μερικές φορές του έδινε ένα μπισκότο βρώμη στις Παρασκευές. Σήμερα, κανείς δεν ήρθε στην πόρτα. Ο Ρόι βγήκε στη βεράντα. Από εκεί, μπορούσε να δει μέσα από την πόρτα με το σίτατο σκοτεινό σαλόνι, το περίγραμμα ενός καναπέ, ένα τραπεζάκι με περιοδικά, έναν ανεμιστήρα που δεν κουνιόταν. Χτύπησε. Καμία απάντηση. Το δεύτερο χτύπημα ήταν πιο δυνατό. Ντόροθι. Μπι. Η φωνή του ακουγόταν πολύ δυνατή στην ήσυχη οδό. Κάπου στο τέλος του τετραγώνου, ένα χλωοκοπτικό βουίζε. Ο Ρόι δοκίμασε τη λαβή της πόρτας με το σίτα. Άνοιξε εύκολα. Η κύρια πόρτα πίσω της ήταν ανοιχτή λιγότερο από 2,5 εκατοστά. Έσκυψε μπροστά και άκουσε. Τίποτα. Το βλέμμα του έπεσε στο τραπεζάκι στην είσοδο. Εκεί βρισκόταν ένα ζευγάρι κλειδιά αυτοκινήτου. Δίπλα τους, ένα ζευγάρι γυαλιά διαβάσματος, τακτοποιημένα διπλωμένα. Ο Ρόι έκανε πίσω, νιώθοντας ένα κόμπο στο στομάχι. Ήξερε τι έλεγε το εγχειρίδιο των ταχυδρομικών υπηρεσιών. Η μη παραλαβή αλληλογραφίας μπορεί να υποδηλώνει κίνδυνο για τους ενίκους. Ήξερε επίσης τι είχε διαβάσει στην εφημερίδα την περασμένη Άνοιξη για μια οικογένεια στην Ινδιάνα. Όταν έφτασε η αστυνομία του Dayton 20 λεπτά αργότερα, η βεράντα ήταν περικυκλωμένη με κίτρινη ταινία. Μια γειτόνισσα στεκόταν στο πεζοδρόμιο τυλιγμένη με μια ρόμπα, λέγοντας ότι είχε ακούσει φωνές πριν από 2 νύχτες. Δεν ήταν ακριβώς καυγάς, αλλά κάτι επίγον. Μέσα στο σπίτι κάτι δεν πήγαινε καλά. 2 κούπες καφέ στο πάγκο είχαν κρύο, μισοτελειωμένο υγρό. Στο νεροχύτη υπήρχαν 3 πιάτα, όλα ξεπλημμένα αλλά όχι πλημμένα. Μια κάρτα γενεθλίων για το μικρότερο γιο τους, τον Ντρου, ήταν ανοιχτή στο τραπέζι της τραπεζαρίας, υπογεγραμμένη από 3 διαφορετικά χέρια. Δεν υπήρχαν ίχνη παραβίασης, αναποδογυρισμένα έπιπλα ή αίμα. Και τα 2 αυτοκίνητα της οικογένειας ήταν στο δρόμο. Ο σκύλος, ο Τζάσπερ, ήταν στο δωμάτιο με τα ρούχα και κλαψούριζε, ενώ το μπολ με το νερό του ήταν στεγνό. Και στη βεράντα, το πρώτο γράμμα στη στίβα τράβηξε την προσοχή του επικεφαλής detective. Ήταν ένας απλός φάκελος χωρίς αποστολέα. Η σφραγίδα ταχυδρομείου έγραφε 10 Ιουλίου 1984. 2 μέρες μετά την τελευταία φορά που είχαν δει τους Μακρέι. 9 Ιουλίου 1984. Τόπος, Backwood Court, Dayton, Οχάιο. Ήταν η μυρωδιά που έκανε την Ίντιθ Γόλης να σταματήσει στη μέση της εισόδου του σπιτιού της εκείνο το πρωί της Δευτέρας. Δεν ήταν η δυσοδεία κάτι νεκρού που θα ήταν πιο εύκολο να προσδιοριστεί, αλλά η βαριά υγρασία που φαινόταν να μεταφέρει μια ελαφριά οξύτητα. Είχε βγει έξω για να ποτίσει τα γεράνια της όταν την ένιωσε. Ο ήλιος ήταν αρκετά ψηλά για να λευκαίνει τον άσφαλτο και ο αέρας ήταν τόσο πυκνός που κολούσε την μπλούζα της στην πλάτη της. Απέναντι,
το σπίτι το Μακρέι ήταν σε απόλυτη τάξη και ακινησία. Η πόρτα του γραμματοκιβωτίου ήταν ανοιχτή, με μια στίβα φακέλων σφινωμένη μέσα. Η σημαία ήταν ακόμα σηκωμένη, σαν κάποιος να ήθελε να στείλει κάτι, αλλά άλλαξε γνώμη. Θυμήθηκε ότι είχε δει τους ίδιους φακέλους το προηγούμενο πρωί και το πρωί πριν από αυτό. Η Έντιθ σκίασε τα μάτια της με το ένα χέρι. Δεν υπήρχε αυτοκίνητο στην είσοδο, οι κουρτίνες ήταν κλειστές. Τα σκαλιά της εισόδου, που την Παρασκευή το βράδυ ήταν καθαρά, τώρα ήταν καλυμμένα με νεκρά φύλλα και ξερά κελύφια από σπόρους τελιάς. Κάτι σε εκείνο το σπίτι φαινόταν παγωμένο. Είπε στον εαυτό της ότι μάλλον είχαν φύγει για το Σαββατοκύριακο. Η Μακρέι ήταν τέτοια οικογένεια. Τακτική, ευγενική, προβλέψιμη. Ο Μπιλ δούλευε σε τυπογραφείο. Η Ντόροθι έφτιαχνε κέικ λεμόνι για τις εκδηλώσεις της εκκλησίας. Ο Ντρου, 15 ετών, ήταν στην ομάδα Στίβου. Η Έμιλι, 12 ετών, ήταν ολογόνατα, αγκώνες και φακίδες, και πάντα ποδηλατούσε πάνω κάτω στην οδό Μπέργκουντ μέχρι να ανάψουν τα φώτα του δρόμου. Αλλά 3 μέρες χωρίς να ανοίξουν καν το γραμματοκιβώτιο, αυτό δεν τέριαζε. Η Έντιθ έσυρε το σωλήνα του κήπου στην αυλή, με το ακροφύσιο να σκαλώνει στην άκρη του πεζοδρομίου. Συνέχιζε να κοιτάζει προς το σπίτι το Μακρέι. Καμία κίνηση, κανένας ήχος. Ακόμα και η πόρτα με το σίτα, που συνήθως κροτάλιζε με το αεράκι, παρέμενε ακίνητη. Μέχρι τις 10 ακριβώς, είχε ποτίσει τα λουλούδια 2 φορές, μόνο και μόνο για να έχει μια δικαιολογία να μείνει έξω. Τότε ήταν που το είδε. Ένα μικρό λευκό σχήμα κολλημένο στη στενή σφήνα της σκιάς κάτω από την μπροστινή πόρτα τους. Ένα γράμμα. Πρέπει να το έσπρωξαν μέσα από τη θηρίδα και να έπεσε στο χαλί. Μόνο ένα μέρος του ήταν ορατό από το κενό. Μπορούσε να διακρίνει την καμπύλη της φραγίδας. Παραλίγο να περάσει το δρόμο, αλλά η φωνή στο κεφάλι της, που ακουγόταν ύποπτα σαν της μητέρας της, της υπενθύμησε ότι δεν ήταν δική της δουλειά. Ωστόσο, όταν το ταχυδρομικό φορτηγό έφτασε στο δρόμο 15 λεπτά αργότερα, η Έντιθ ήταν ήδη στα μισά του δρόμου. Ο ταχυδρόμος, ο Φρανκ Μακέιλ, ήταν νέος στη διαδρομή, ίσως στα τέλη της 20ετίας, με ένα καπέλο του μπέισμπολ τραβηγμένο χαμηλά πάνω από τα μάτια του. Έκοψε ταχύτητα όταν την είδε να περιμένει. «Καλημέρα, κυρία Γουάλας», είπε. Εκείνη δεν ασχολήθηκε με ευγένειες. «Φρανκ, έκανες παράδοση στους Μακρέι από την Παρασκευή», κοίταξε πάνω από τον ώμο του προς το σπίτι. «Ναι, το Σάββατο και σήμερα». «Και δεν πήραν τίποτα?» «Μάλλον όχι». Σήκωσε τους ώμους. «Ο κόσμος φεύγει από την πόλη συνέχεια». «Θέλετε να τα κρατήσω?» «Όχι», είπε γρήγορα. «Απλά αναρωτιόμουν». Έβαλε και άλλα φακέλους στο ήδη γεμάτο γραμματοκιβώτιο και σήκωσε το καπέλο του πριν συνεχίσει. Το απόγευμα, ο ήλιος είχε μετακινηθεί αρκετά ώστε το σπίτι το Μακρέι να πέσει στη σκιά του μεγάλου πλατάνου μπροστά. Η θερμοκρασία έπεσε ελαφρώς, αλλά ο αέρας ήταν πιο βαρύς. Η Έντιθ βρισκόταν συνεχώς στο παράθυρο της κουζίνας, κοιτάζοντας ανάμεσα από τις περσίδες. Στις 4 ακριβώς, ένα σκούρο σεντάν στράφηκε στην αυλή. Δεν ήταν γνωστό. Το αυτοκίνητο πέρασε αργά, ο οδηγός του, ένας άντρας με ανοιχτόχρωμο πουκάμισο, κοίταξε κάθε σπίτι πριν σταματήσει απέναντι από την είσοδο το Μακρέι. Έμεινε εκεί για σχεδόν 2 λεπτά χωρίς να βγει, και μετά έφυγε χωρίς καν να κάνει τον κύκλο της αδιέξοδης οδού. Η Έντιθ ένιωσε ένα σφίξιμο στο στομάχι. Όταν ο ήλιος έδισε πίσω από τα δέντρα, το γραμματοκιβώτιο ήταν ακόμα ανοιχτό και, στο αμυδρό φως, η άσπρη άκρη του γράμματος προεξήχε ακόμα από κάτω από την πόρτα το Μακρέι, ανέγγιχτη. Πήγε για ύπνο, λέγοντας στον εαυτό της ότι θα χτυπούσε την πόρτα του στο πρωί. Αλλά όταν ξύπνησε από τον ήχο μιας σιρήνας που ακουγόταν αχνά στο βάθος, κατάλαβε ότι είχε περιμένει πάρα πολύ. 10 Ιουλίου 1984. Τοποθεσία: Backwood Court. Dayton, Οχάιο. Το πρωί, ο δρόμος ήδη έλαμπε από τη ζέστη. Μια λεπτή μεμβράνη υγρασίας κάλυπτε το πεζοδρόμιο, κάνοντας τον αέρα να μοιάζει σχεδόν κολώδης. Η Έντιθ Γουάλας ήταν ξύπνη από τις 6, ανίκανη να αποτινάξει το βάρος που ένιωθε στο στήθος της. Είπε στον εαυτό της ότι θα περίμενε μέχρι μια αξιοπρεπή ώρα για να πάει στην πόρτα το Μακρέι. Οι 8 ακριβώς της φαινόταν πολύ νωρίς, αλλά στις 8:30 περπατούσε νευρικά στην κουζίνα, με τον καφέ να κρυώνει στο πάγκο, κοιτάζοντας το ρολόι κάθε 30 δευτερόλεπτα. Τελικά, 10 λεπτά πριν τις 9, εγκατέλειψε την προσποίηση. Διέσχισε το δρόμο, τα σανδάλια της χτυπώντας το ζεστό άσφαλτο. Από τόσο κοντά, το σπίτι το Μακρέι φαινόταν χειρότερο από μικρόν με τόνο τι είχε συνειδητοποιήσει. Η σημαία του γραμματοκιβωτίου ήταν ακόμα σηκωμένη, η μπογιά ξεφλουδισμένη στις άκρες, γεμάτο τόσο πολύ που ένας από τους φακέλους είχε αρχίσει να κυρτώνει από το βάρος. Τα σκαλιά της εισόδου ήταν καλυμμένα με σκόνη και γύρι,
ακαθόριστα από την Παρασκευή. Το γράμμα κάτω από την πόρτα, αυτό που είχε δει χθες, ήταν ακόμα εκεί, με τη γωνία του τώρα λυγισμένη. Χτύπησε. Ο ήχος αντίχησε αχνά μέσα, σαν να τον είχε καταπιεί το σπίτι. Περίμενε, ακούγοντας για βήματα, για το αχνό τρίξιμο της κλειδαριάς που γυρνούσε. Τίποτα. Χτύπησε ξανά, πιο δυνατά αυτή τη φορά. Ντόροθι. Σιωπή. Μετά το τρίτο χτύπημα, έβαλε το αυτί της στην πόρτα, προσπαθώντας να ακούσει κάποιο ήχο. Το βουητό ενός ανεμιστήρα, το τρίξιμο των σανίδων του δαπέδου. Ο αέρας μέσα ήταν στάσιμος, πυκνός, σαν το σπίτι να κρατούσε την αναπνοή του. Το χέρι της αιωρήθηκε κοντά στο πόμολο. Σχεδόν το δοκίμασε, αλλά κάτι στο να περάσει αυτό το όριο χωρίς άδεια της φαινόταν λάθος. Έκανε ένα βήμα πίσω, κοιτάζοντας προς την είσοδο, προς την κλειστή πόρτα του γκαράζ. Η Έντιθ αποφάσισε να δοκιμάσει από πίσω. Το μάνταλο της πόρτας κόλλησε λίγο, όπως το ξύλο που πρίζεται από τη ζέστη του καλοκαιριού. Η αυλή ήταν τόσο ήσυχη όσο και η μπροστινή πλευρά. Δεν γκρέμονταν πετσέτες στο σχοινί. Δεν υπήρχαν ποδήλατα ακουμπισμένα στη βεράντα. Ο κήπος, τον οποίο η Ντόροθι φρόντιζε με προσοχή, φαινόταν διψασμένος. Οι πατούνιες κρεμόταν στο υπερυψωμένο παρτέρι, το χώμα τους είχε ραγίσει. Η Έντιθ χτύπησε την πίσω πόρτα. Το σίτα κροτάλισε ελαφρά, αλλά κανείς δεν ήρθε. Μια λεπτή αίσθηση ανησυχίας την έσφιγγε στο στήθος. Ακουγόταν η αναπνοή της, ένιωθε το σφιγμό της στους καρπούς της. Γύρισε στο σπίτι της, με τον ήχο των τζιτζικιών να βουίζει στα αυτιά της. Μέχρι το μεσημέρι, αποφάσισε ότι δεν ήταν η μόνη που το είχε παρατηρήσει. Τηλεφώνησε στην Τζόαν Μπέκερ, 2 πόρτες πιο κάτω. Η Τζόαν απάντησε με το πρώτο κουδούνισμα, με χαμηλή φωνή, σαν και αυτή να σκεφτόταν τους Μακρέι. «Δεν είναι σπίτι», είπε η Έντιθ. «Το ξέρω», απάντησε η Τζόαν. «Δεν τους έχω δει από την Πέμπτη, ίσως από την Παρασκευή το πρωί. Νόμιζα ότι είχαν πάει να επισκεφτούν τους γονείς του Μπιλ». «Δεν μου είπαν τίποτα», είπε η Έντιθ. «Ούτε ο άντρας». Σταμάτησε, γνωρίζοντας ότι η Τζόαν θα καταλάβαινε. Μέχρι το μεσημέρι, η ησυχία είχε αρχίσει να γίνεται καταθλιπτική. Η Backwood Court δεν ήταν πολυσύχναστη οδός, αλλά συνήθως είχε ένα απαλό βουητό. Χλωοκοπτικές μηχανές, φωνές παιδιών, ο θόρυβος στον πάλο του μπάσκετ στις αυλές. Σήμερα, ήταν σαν να είχε χαμηλώσει ο ήχος σε ολόκληρο το τετράγωνο. Στις 1 ακριβώς, η Έντιθ κάλεσε την αστυνομία. Ο αστυνόμος Τόμ Κόρνς έφτασε λίγο πριν τις 2. Η θερμοκρασία είχε ξεπεράσει τους 32 βαθμούς και ο υδρότας είχε σκουρίνει το λουρί του καπέλου της στολής του. Ήταν νέος, γύρω στα 30, με μια ήρεμη, έμπειρη έκφραση που δεν άφηνε να διακρίνει κανείς τι σκεφτόταν. Βγήκε από το περιπολικό, με τον μπλοκ σημειώσεως στο χέρι, και έριξε μια ματιά στο σπίτι πριν πλησιάσει την Έντιθ. «Εσείς καλέσατε», τη ρώτησε. «Ναι», απάντησε εκείνη, εξηγώντας της τι είχε παρατηρήσει. Τα ανοιγμένα γράμματα, η ησυχία, τα χτυπήματα στην πόρτα που δεν απαντούσαν. Ο Κάρνς άκουσε, κουνώντας περιστασιακά το κεφάλι, και μετά ανέβηκε τα σκαλιά της εισόδου του σπιτιού του Μακρέι. Χτύπησε 3 φορές με δύναμη και φώναξε «Αστυνομία του Ντέιτον». Σιωπή. Δοκίμασε την πόρτα. Κλειδωμένη. Έκανε το γύρο του σπιτιού, ελέγχοντας τα παράθυρα, κοιτάζοντας μέσα από τα κενά των κουρτινών. Η Έντιθ τον παρακολουθούσε να σταματά στην πίσω πόρτα, να σκύβει ελαφρώς και μετά να προχωράει. Όταν επέστρεψε, η έκφρασή του δεν είχε αλλάξει. Κανένα σημάδι παραβίασης, κανένα σημάδι ότι κάποιος είχε περάσει από εκεί από τότε. «Λοιπόν, από τότε που έφυγαν». «Έφυγαν», ρώτησε η Έντιθ. «Πιστεύετε ότι πήγαν ταξίδι?» «Μπορεί». Η αλληλογραφία συσσωρεύεται γρήγορα. Κοίταξε πίσω προς το σπίτι. «Ξέρετε αν έχουν συγγενείς εκτός πόλης?» «Ναι», είπε. Αλλά η Ντόροθι συνήθως το λέει σε κάποιον. Δεν θα εξαφανιζόταν ποτέ χωρίς να πει τίποτα. Ο Κάρν σημείωσε κάτι στο μπλοκ σημειώσεων του. «Θα το καταχωρήσω. Θα δούμε αν μπορούμε να επικοινωνήσουμε με την οικογένεια. Αν μάθεις κάτι, τηλεφώνησέ μας». Δεν ήταν η διαβεβαίωση που ήλπιζε η Έντιθ. Εκείνο το βράδυ, η Έντιθ άφησε το παράθυρο της κρεβατοκάμαρας μισάνοιχτο, ακούγοντας για οποιοδήποτε θόρυβο από την άλλη πλευρά του δρόμου. Νόμισε ότι άκουσε κάτι μια φορά, ένα αχνό τρίξιμο, σαν μια πόρτα που έκλεινε σιγά-σιγά. Αλλά όταν κοίταξε έξω, το σπίτι το Μακρέι ήταν βυθισμένο στο απόλυτο σκοτάδι, με όλα τα παράθυρα κλειστά. Το γράμμα κάτω από την πόρτα ήταν ακόμα εκεί το πρωί. 11 Ιουλίου 1984. Τοποθεσία: Berkwood Court,
Dayton, Οχάιο. Την αυγή, μια λεπτή ομίχλη είχε έρθει από το ποτάμι, καλύπτοντας τα ήσυχα δρομάκια της γειτονιάς. Η Έντιθ ξύπνησε πάλι πριν την Ανατολή, με το μπλε φως να διαχέεται μέσα από τις περσίδες της κουζίνας. Καθόταν στο τραπέζι, κοιτάζοντας προς τη βεράντα το Μακρέι, με το άθικτο τόστ της να κρυώνει στο πιάτο. Το γράμμα ήταν ακόμα εκεί. Τώρα οι άκρες του είχαν κυρτώσει περισσότερο και το μελάνι στη διεύθυνση είχε αρχίσει να θολώνει από την υγρασία. Γύρω στις 7, είδε κίνηση 2 σπίτια πιο κάτω. Η Τζόαν Μπέκερ βγήκε με τη ρόμπα της, με την εφημερίδα κάτω από το χέρι. Η Έντιθ τη συνάντησε στη μέση του πεζοδρομίου. «Τίποτα», ρώτησε η Τζόαν πριν προλάβει να μιλήσει η Έντιθ. «Όχι», απάντησε η Έντιθ. «Ούτε ένας ήχος». Στάθηκαν και οι δύο για μια στιγμή, κοιτάζοντας το σπίτι το Μακρέι. Η ησυχία ήταν βαριά, όπως όταν κάποιος φεύγει από ένα δωμάτιο, μόνο που κανείς δεν είχε βγει από την μπροστινή πόρτα εδώ και μέρες. Η Τζόαν μετακινήθηκε νευρικά. «Ίσως πρέπει να ξανακοιτάξουμε μαζί». Η Έντιθ δίστασε, αλλά μετά κούνησε το κεφάλι. Το να διασχίζει τον γκαζόν ήταν διαφορετικό μέσα στην πρωινή ομίχλη, κάπως πιο απαλό, αν και ο αέρας είχε μια ελαφριά μεταλλική μυρωδιά. Η Έντιθ χτύπησε ξανά, αλλά πάλι δεν ακούστηκε τίποτα. Η Τζόαν πλησίασε και έβαλε το πρόσωπό της για λίγο στο παράθυρο της μπροστινής πόρτας πριν κουνήσει το κεφάλι. «Οι κουρτίνες είναι κλειστές», μουρμούρισε η Τζόαν. Πήγαν στο πλάι του σπιτιού. Το γρασίδι κατά μήκος των θεμελίων ήταν υγρό και η Έντιθ ένιωθε το κρύο μέσα από τα σανδάλια της. Δοκίμασαν το παράθυρο της τραπεζαρίας, ήταν κλειδωμένο, και μετά προχώρησαν προς τα πίσω. Η Τζόαν ήταν η πρώτη που πάγωσε. Περίμενε, ψιθύρισε. Η Έντιθ ακολούθησε το βλέμμα της. Το παράθυρο του διαδρόμου στον επάνω όροφο, ακριβώς πάνω από τη στέγη της πίσω βεράντας, είχε μια περσίδα ελαφρώς ανοιχτή. Πίσω από αυτήν, κάτι κινήθηκε. Για μια στιγμή, η Έντιθ νόμισε ότι το είχε φανταστεί. Τότε το είδε. Μια αμυδρή κίνηση, σαν κάποιος να έκανε ένα βήμα πίσω στη σκιά. «Το είδες», άρχισε να λέει, αλλά η Τζόαν τη διέκοψε. «Ναι, το είδα». Στάθηκαν εκεί, καμία από τις δύο δεν ήθελε να φωνάξει. Τελικά, η Τζόαν βρήκε τη φωνή της. «Πρέπει να καλέσουμε ξανά τον αστυνόμο Κάρνς». Όταν έφτασε ο Κάρνς, η ομίχλη είχε διαλυθεί, αφήνοντας τον αέρα βαρύ από τη ζέστη. Περπάτησε ξανά γύρω από το σπίτι, σταματώντας το ίδιο παράθυρο του επάνω ορόφου. «Είστε σίγουροι ότι είδατε κάποιον?» ρώτησε, με τόνο πιο προσεκτικό παρά σκεπτικό. «Ναι», απάντησε η Τζόαν. «Ορκίζομαι ότι είδα κίνηση. Κάποιος είναι εκεί μέσα». Ο Κάρν σκίασε τα μάτια του, κοιτάζοντας προς τα πάνω. Η περσίδα ήταν τώρα τέλεια ευθυγραμμισμένη με τις άλλες. Πήρε μια βαθιά ανάσα. Αν κάποιος είναι μέσα και δεν απαντά, αυτό είναι ανησυχητικό. Αλλά χωρίς πιθανή αιτία, σταμάτησε, ζυγίζοντας σαφώς τα λόγια του. Η Έντιθ προχώρησε μπροστά. Και αν δεν μπορούν να απαντήσουν, αυτό φάνηκε να τον κάνει να διστάσει. Επικοινώνησε με τον ασύρματο, με κοφτή φωνή. Πιθανή έρευνα για ευημερία. Διεύθυνση Berkwood Court. Χρειάστηκαν άλλα 20 λεπτά για να φτάσει ένα δεύτερο περιπολικό. Οι αστυνομικοί μίλησαν για λίγο, και μετά ένας από αυτούς έβγαλε ένα λεπτό μεταλλικό εργαλείο από το πορτμπαγκάζ. Η Έντιθ ένιωσε ένα κόμπο στο στομάχι καθώς τον παρακολουθούσε να ανοίγει την μπροστινή κλειδαριά. Όταν η πόρτα τελικά άνοιξε, μια ζεστή, αποπνικτική άβρα βγήκε έξω, η ζέστη που συσσωρεύεται πίσω από κλειστά παράθυρα. Ο Κάρνα μπήκε πρώτος, φωνάζοντας «Αστυνομία του Ντέιτον». Η φωνή του αντίχησε παράξενα στην ησυχία. Η Έντιθ δεν μπορούσε να δει πολλά από τη βεράντα, μόνο τη σκοτεινή γραμμή του διαδρόμου και μια μυδρή λάμψη από μια κορνίζα στον τοίχο. Μετά από λίγο, ο Κάρντς επανεμφανίστηκε. «Πρέπει να μείνετε έξω, κυρία μου». Οι δύο αστυνομικοί προχώρησαν πιο μέσα στο σπίτι. Η Έντιθ προσπάθησε να ακούσει τον αμυδρό ήχο των βημάτων, μια πόρτα που άνοιγε, μετά άλλη μία, και μετά σιωπή. Λίγα λεπτά αργότερα, ο Κάρντς εμφανίστηκε ξανά, με αδιάβαστη έκφραση. «Το σπίτι είναι άδειο. Κανένα ίχνος του μακρά». Η Έντιθ τον κοίταξε. «Άδειο, αυτό είναι αδύνατο». «Είδαμε». «Έλεξα όλα τα δωμάτια», είπε. «Δεν είναι κανείς εδώ», αλλά δίστασε, κοιτάζοντας πάλι μέσα. «Ίσως θέλετε να ξέρετε ότι υπάρχει μια κατσαρόλα στη σόμπα. Έχει καεί ολοσχερός. Σαν κάποιος να μαγείρευε και να σταμάτησε ξαφνικά». Η Τζόαν έβαλε το χέρι της στο στόμα. Ο Κάρν συνέχισε. «Και υπάρχει μια τηλεόραση ανοιχτή στον επάνω όροφο. Παίζει στατικά.
μπορεί να είναι ανοιχτή εδώ και μέρες. Κάτι κρύο διαπέρασε την Ίντιθ. Και τα γράμματα είναι ακόμα στιβαγμένα μέσα στην πόρτα, είπε. Φαίνεται ότι κανείς δεν τα έχει αγγίξει από την περασμένη εβδομάδα. Αργά το απόγευμα, η γειτονιά βουίζει από φήμες. Οι γείτονες στέκονται στις βεράντες, μιλούν χαμηλόφωνα, ρίχνουν κρυφές ματιές στα σκοτεινά παράθυρα το Μακρέι. Κάποιοι πιστεύουν ότι έφυγαν βιαστικά, ίσως για κάποιο οικογενειακό έκτακτο περιστατικό. Άλλοι ψιθυρίζουν για διάρρηξη, αν και δεν φαίνεται να έχει κλαπεί τίποτα. Η Έντιθ δεν μπορεί να σταματήσει να σκέφτεται εκείνο το παράθυρο. Η κίνηση ήταν αληθινή. Ήταν σίγουρη. Όταν έπεσε η νύχτα, κάθισε ξανά στο παράθυρο του υπνοδωματίου της. Το σπίτι το Μακρέι πλαισιωνόταν από το φως του φαναριού. Οι περσίδες στο διάδρομο του επάνω ορόφου ήταν ακόμα τέλεια ευθυγραμμισμένες, εκτός από μία που κρεμόταν ελαφρώς στραβά. Ένιωθε σαν το σπίτι να την παρακολουθούσε. 14 Ιουλίου 1984. Τοποθεσία: Backwood Court, Dayton, Ohio. Η αστυνομία είχε έρθει και φύγει 2 φορές ακόμα από την πρώτη φορά, αφήνοντας κάθε φορά το σπίτι το Μακρέι κλειδωμένο και σιωπηλό. Για τους γείτονες, αυτό είχε πάψει να είναι ένα περιστατικό και είχε γίνει περισσότερο ένας πόνος. Ο πόνος που νιώθεις όταν κάτι δεν πάει καλά, αλλά κανείς δεν μπορεί να το ονομάσει. Το Σάββατο το πρωί, η Έντιθ περπατούσε με το σκύλο της μπροστά από το σπίτι, όταν παρατήρησε ότι οι περσίδες στον επάνω όροφο είχαν πάλι μετακινηθεί. Όχι πολύ, αλλά αρκετά ώστε να περάσει μια χτίδα πρωινού φωτός. Είπε στον εαυτό της ότι δεν ήταν τίποτα. Η ζέστη είχε πριστεί το πλαίσιο, ή ήταν ρεύμα από ανοιχτό παράθυρο, αλλά το βήμα της επιβραδύνθηκε. Στα μισά του τετραγώνου, είδε ένα φορτηγό της πόλης να σταματά μπροστά από την είσοδο του σπιτιού το Μακρέι. 2 άντρες με στολές βγήκαν από το φορτηγό, ο ένας κρατούσε ένα clipboard. Στάθηκαν εκεί για μια στιγμή, κοιτάζοντας προς τη βεράντα, και μετά ξανά προς τον αριθμό του σπιτιού, σαν να ήθελαν να βεβαιωθούν ότι ήταν στο σωστό μέρος. Η Έντιθ διέσχισε το δρόμο. «Συμβαίνει κάτι?» ρώτησε. Ο άντρας με το clipboard κούνησε ευγενικά το κεφάλι. «Είμαστε από την εταιρεία του φυσικού αερίου. Μας κάλεσαν να ελέγξουμε το μετρητή. Είναι ρουτίνα, αλλά κανείς δεν απάντησε όταν χτυπήσαμε, οπότε μάλλον θα αφήσουμε ένα σημείωμα». Περπάτησε προς την πλευρά του σπιτιού και εξαφανίστηκε πίσω από τους θάμνους. Η Έντιθ έμεινε στα σκαλιά της βεράντας. Το γράμμα είχε εξαφανιστεί, αντικατασταθεί από μια φωτεινή πορτοκαλί κάρτα, από αυτές που αφήνουν οι εταιρείες κοινής ωφέλειας. Κουνιόταν ελαφρά στον υγρό αεράκι. Λίγο αργότερα, ο άντρας επανεμφανίστηκε. Μουρμούρισε. «Τι είναι, ο μετρητής έχει κλείσει από μέσα». «Αυτό δεν είναι συνηθισμένο». «Συνήθως, πρέπει να βγούμε έξω για να το κάνουμε αυτό». «Αναρωτιέσαι γιατί?» Έγραψε κάτι στο μπλοκ σημειώσεων του, έσκησε ένα αντίγραφο και το έβαλε στην πόρτα. Μετά έφυγαν, με το φορτηγό τους να βουίζει. Η Έντιθ κοίταξε για πολλή ώρα την κλειστή πόρτα, σκεφτόμενη την καμένη κατσαρόλα στη σόμπα και τη τηλεόραση με τους παράσιτους. Εκείνο το απόγευμα, ο αστυνόμος Κάρντς επέστρεψε, αυτή τη φορά με τον detective Ray Mercer από το τμήμα αγνοουμένων της αστυνομίας του Dayton. Ο Mercer ήταν στα τέλη της δεκαετίας του 40, ψηλός, με μετρημένες κινήσεις που του έδιναν μια ορισμένη σοβαρότητα. Δεν έχασε χρόνο με ευγένειες. «Κυρία Λόρενς», είπε, «καταλαβαίνω ότι ήσασταν οι πρώτοι που παρατηρήσατε κάτι ασυνήθιστο εδώ». «Ναι», απάντησε η Έντιθ, αναπολώντας τα γεγονότα της εβδομάδας, το άθικτο γράμμα, την κίνηση στο παράθυρο του επάνω ορόφου και την ανακάλυψη του μετρητή του αερίου εκείνο το πρωί. Ο Μέρσερ άκουγε χωρίς να διακόπτει, μόνο κούναγε ελαφρά το κεφάλι του που και που. Όταν τελείωσε, κοίταξε προς το σπίτι. «Θα ρίξουμε άλλη μια ματιά μέσα». Αυτή τη φορά, ο Mercer είχε κλειδί από το τμήμα. Μόλις άνοιξε η πόρτα, η ζέστη και η ησυχία τους χτύπησαν ξανά. Η Έντιθ περίμενε έξω, αλλά μέσα από το λεπτό αέρα του καλοκαιριού μπορούσε να ακούσει το σιγανό θόρυβο των παπουτσιών στα χαλιά της σκάλας, το κλικ των πορτών που άνοιγαν, το τρίξιμο των σανίδων του δαπέδου. Μετά από 10 λεπτά, ο Mercer εμφανίστηκε στην πόρτα. «Μπορείτε να περάσετε για 1 λεπτό, κυρία Λόρενς», δίστασε. «Είναι επιτρεπτό, για λόγους ταυτοποίησης», απάντησε απλά. Μέσα, ο αέρας ήταν πιο βαρύς από μικρόν με τόνο, τι περίμενε. Οι κουρτίνες ήταν κλειστές, σκοτεινιάζοντας το δωμάτιο, και μια ελαφριά μυρωδιά από καμένο φαγητό έμενε στον αέρα. Ο Mercer την οδήγησε μέσα από το διάδρομο στο σαλόνι. Πάνω στο τραπεζάκι του σαλονιού υπήρχε μια στίβα εφημερίδες, όλες της προηγούμενης εβδομάδας, με τις άκρες καμπυλωμένες και κυτρινισμένες. Έδειξε προς ένα μικρό τραπεζάκι δίπλα στον τοίχο. «Το αναγνωρίζετε αυτό?»
Ήταν ένα κεραμικό τασάκι βαμμένο σε απαλά πράσινα και μπλε χρώματα. Η Έντιθ το θυμήθηκε. Το είχε δώσει στην Τζουν Μακρέι τα περασμένα Χριστούγεννα. Μόνο που τώρα, αντί να βρίσκεται στη συνηθισμένη του θέση δίπλα στον καναπέ, ήταν στο κέντρο του τραπεζιού, σαν να το είχαν τοποθετήσει εκεί επίτηδες. Αλλά αυτό που τράβηξε την προσοχή της δεν ήταν το τασάκι. Ήταν αυτό που βρισκόταν μέσα του. Ένα κλειδί, μπρούτζινο και χωρίς σημάδια, δίπλα σε ένα στενό κομμάτι χαρτί. Στο χαρτί, με χοντρό γραφικό χαρακτήρα, ήταν γραμμένες οι λέξεις «Όχι ακόμα». Η Έντιθ ένιωσε ένα κόμπο στο στομάχι. Αυτό δεν ήταν εδώ πριν. «Είσαι σίγουρη?» ρώτησε ο Μερσέρ. «Απολύτως. Έχω μπει σε αυτό το σαλόνι δεκάδες φορές». Εκείνος κούνησε αργά το κεφάλι, φόρεσε ένα γάντι και πήρε το κλειδί. Αυτό δεν ήταν καλυμμένο με σκόνη όπως το υπόλοιπο τραπέζι. Κάποιος ήταν εδώ πρόσφατα. Επάνω, η τηλεόραση εξακολουθούσε να βγάζει παράσιτα, αν και η οθόνη είχε σκοτεινιάσει από το πολύ που ήταν ανοιχτή. Ο Μέρσερ την έκλεισε και η σιωπή που ακολούθησε έμοιαζε με βάρος που πίεζε το δωμάτιο. Στο διάδρομο, μία από τις πόρτες των υπνοδωματίων ήταν κλειστή. Μέσα, το κρεβάτι ήταν τακτοποιημένο, αν και το μαξιλάρι στην αριστερή πλευρά είχε ένα ελαφρύ σημάδι, σαν να είχε ξαπλώσει κάποιος πρόσφατα. Η Έντιθ στεκόταν στην πόρτα, κρυωμένη. «Detective, αν έλειπαν όλη την εβδομάδα, ποιος?» Ο Μερσέρ σήκωσε το χέρι, σιωπώντας την. Πλησίασε την ντουλάπα, όπου ένα λεπτό στρώμα σκόνης κάλυπτε το μεγαλύτερο μέρος της επιφάνειας, εκτός από ένα μικρό βάλ σημείο κοντά στο πίσω μέρος. «Κάτι καθόταν εδώ», είπε. «Και τώρα έχει φύγει». Μέχρι το βράδυ, η φήμη είχε ξαναδιαδοθεί. Αυτή τη φορά, η ψίθυρη ήταν πιο έντονη. Κάποιος είχε μπει στο σπίτι το Μακρέι μετά την πρώτη έρευνα της αστυνομίας, ίσως ακόμα και μετά τη δεύτερη. Η Έντιθ καθόταν στο παράθυρο της, καθώς ο ήλιος έδιε, και οι περσίδες έριχναν λεπτές σκιές στα πόδια της. Δεν μπορούσε να αποτινάξει την αίσθηση ότι την παρακολουθούσαν. Σε κάποιο σημείο, καθώς το σούρουπο βαθαίνε, νόμισε ότι είδε μια άχνη λάμψη πίσω από τις περσίδες του επάνω ορόφου. Όχι το σταθερό φως μιας λάμπας, αλλά το γρήγορο τρεμόπαιγμα μιας κίνησης στο τζάμι του παραθύρου. Ανοιγόκλεισε τα μάτια και είχε εξαφανιστεί. 15 Ιουλίου 1984. Τόπος, Dayton, Οχάιο. Την Κυριακή το πρωί, ο Detective Mercer βρισκόταν ήδη στο τμήμα για 3 ώρες, ψάχνοντας αρχεία, ελέγχοντας ξανά τα αρχεία αποστολών και προσπαθώντας να χαρτογραφήσει τις τελευταίες γνωστές κινήσεις στο Μακρέι. Οι υποθέσεις αγνοουμένων είχαν ένα ρυθμό. Ήξερε ότι η εύθραυστη χρονολογική σειρά των γεγονότων σκληραίνει μέσα σε λίγες μέρες. Μόλις διατυπωθεί, γίνεται δύσκολο να αλλάξει, ακόμα και αν είναι λάθος. Στις 8 και 12 προμεσημβρίας, η πρώτη πληροφορία της ημέρας έφτασε χωρίς προειδοποίηση. Μια νεαρή υπάλληλος από το Business Market, κοντά στο Maine, είχε ακούσει τα νέα από τη θεία της και σκέφτηκε ότι κάτι δεν της πήγαινε καλά με το περασμένο Σάββατο. Ήταν νευρική, μιλούσε γρήγορα, τα χέρια της είχαν ακόμα ελαφρές κοιλίδες από το κόκκινο χώμα των κυβωτίων με τα προϊόντα. Θυμόταν ότι είχε δει την Τζουν Μακρέι γύρω στις 10 το πρωί να στέκεται στην ουρά του ταμείου με μια χάρτινη τσάντα με ψώνια, γάλα, ψωμί και ένα σακί μήλα. Αυτό δεν ήταν ασυνήθιστο. Αλλά αυτό που την εντυπωσίασε ήταν το άλλο αντικείμενο, ένα κομμάτι νάιλον σχοινί τυλιγμένο με προσοχή, από αυτά που πωλούνται στο τμήμα σιδηρικών στο πίσω μέρος του καταστήματος. Η Τζουν δεν είχε αγοράσει ποτέ κάτι τέτοιο στο παρελθόν, τουλάχιστον όχι από μικρομετόνο, τι θυμόταν η υπάλληλος. Η Μέρσαρ το σημείωσε. Ήταν μαζί της κανείς, η κοπέλα κούνησε το κεφάλι. Αριθμός. Και φαινόταν, δεν ξέρω, σαν να ήταν αφηρημένη, κοίταζε συνεχώς προς την πόρτα. Όταν ρωτήθηκε αν θυμόταν με τι πλήρωσε η Τζουν, η υπάλληλος δίστασε. Με μετρητά, πράγμα περίεργο. Συνήθως πλήρωνε με επιταγή. Το ξέρω γιατί την έχει εξυπηρετήσει στο παρελθόν. Ο Μέρσερ την ευχαρίστησε, τη ζήτησε να γράψει μια σύντομη κατάθεση και σημείωσε να ζητήσει το ταμιακό από εκείνη την ημέρα. Μέχρι το μεσημέρι, ο Μέρσερ είχε επιστρέψει στο Bergwood Court. Η Έντιθ Λόρενς ποτίζε τον κήπο της, με σφιγμένη στάση, καθώς τον έβλεπε να πλησιάζει. «Έχω μια ερώτηση», είπε. «Εσείς ή κάποιος γνωστός σας είδε το Station Wagon το Μακρέι μετά το περασμένο Σάββατο?» Η Έντιθ σύσφιξε τα χείλη της. «Όχι μετά εκείνο το πρωί. Ήταν στην είσοδο του σπιτιού γύρω στις 8 ακριβώς. Το απόγευμα, δεν μπορώ να πω». Ο Μέρσερ κοίταξε προς την είσοδο. Το αυτοκίνητο δεν ήταν εκεί. Αν είχε φύγει το περασμένο Σάββατο, κάποιος είχε καταφέρει να το κρατήσει μακριά από όλους τους κεντρικούς δρόμους για πάνω από μια εβδομάδα. Εκείνο το απόγευμα,
ο Μέρσερ επισκέφθηκε τον Πίνεσονες Μάρκετ. Ο διευθυντής, ένας εύσωμος άντρας με αραιά μαλλιά, τον οδήγησε στο πίσω γραφείο και έβγαλε ένα ρολό στενή ταινία καταγραφής. Η ημερομηνία ήταν 7 Ιουλίου στις 10:03 π.Μ. Εκεί ήταν γάλα, ψωμί, μήλα, σχοινί. $742 μετρητά. Και το τμήμα σιδηρικών, ρώτησε ο Μέρσερ. Ο διευθυντής συνοφρίωσε. Δεν υπάρχουν κάμερες εκεί πίσω, detective. Σκοπεύαμε να τις εγκαταστήσουμε. Ο Μέρσερ έβαλε στη τσέπη του ένα φωτοαντίγραφο της απόδειξης. Ένα ρολό σχοινί που είχε αγοραστεί λίγες ώρες πριν εξαφανιστεί η οικογένεια. Ίσως δεν σημαίνει τίποτα. Ίσως σημαίνει τα πάντα. Γύρω στις 3 το απόγευμα, σταμάτησε στο γραφείο της εταιρείας φυσικού αερίου. Ο τεχνικός που είχε επισκεφθεί το σπίτι το Μακρέι το προηγούμενο πρωί είχε συμπληρώσει την αναφορά του. Η εσωτερική βαλβίδα ήταν κλειστή, χωρίς ίχνη παραβίασης, χωρίς καταγεγραμμένη αίτηση. Αυτό σημαίνει ότι κάποιος στο σπίτι την έκλεισε ο ίδιος, εξήγησε ο προϊστάμενος. Ή κάποιος που είχε πρόσβαση στο εσωτερικό, κάτι που περιόριζε δυσάρεστα τις πιθανότητες. Η νύχτα είχε πέσει όταν ο Μέρσερ επέστρεψε στην οδό Μακρέι. Ο αέρας ήταν βαρύς από τη μυρωδιά του κομμένου γρασιδιού και του κάρβουνου από τον μπάρμπεκιο ενός γείτονα. Στάθηκε στο πεζοδρόμιο για αρκετή ώρα, κοιτάζοντας τα σκοτεινά παράθυρα. Κάτι στην εικόνα τον ενοχλούσε. Το σπίτι ήταν πολύ ήσυχο, πολύ τέλειο στην ακίνητη κατάστασή του. Τότε το κατάλαβε. Την τελευταία φορά που είχε έρθει εδώ, οι περσίδες στο μπροστινό υπνοδωμάτιο ήταν κλειστές σχεδόν μέχρι το περβάζι. Τώρα κρέμονταν 1 εκατοστό πιο ψηλά. Ο Μέρσερ πλησίασε τη βεράντα, δοκίμασε το πόμολο της πόρτας, που ήταν ακόμα κλειδωμένη, και κοίταξε μέσα. Τίποτα δεν κουνιόταν, αλλά η μετατόπιση των περσίδων σήμαινε ένα από δύο πράγματα. Η ζέστη είχε στρεβλώσει το κορδόνι ή κάποιος είχε μπει ξανά μέσα. Πήρε μια απόφαση. Απόψε θα έβαζαν έναν αστυνομικό με πολιτικά ρούχα απέναντι. Λίγο πριν τα μεσάνυχτα, άρχισε να πέφτει μια ελαφριά βροχή, μετατρέποντας τα φώτα του δρόμου σε απαλά χρυσά στίγματα. Το αυτοκίνητο της παρακολούθησης καθόταν στο σκοτάδι στην άκρη του δρόμου. Ο κινητήρας ήταν σβηστός. Μέσα, ο αστυνόμος Ντελάνι παρακολουθούσε το σπίτι το Μακρέι με κιάλια, πίνοντας καφέ από ένα χάρτινο ποτήρι. Στις 1:14 π.Μ., κάτι κινήθηκε πίσω από την κουρτίνα του επάνω ορόφου. Η σκιά πέρασε μια φορά, μετά ξανά, πιο αργά αυτή τη φορά. Σκόπιμα, σαν να δοκίμαζε τα όρια της όρασης. Ο Ντελάνι έφτασε το χέρι του στον ασύρματο, αλλά πριν πατήσει το κουμπί του μικροφόνου, η κουρτίνα άνοιξε λίγο. Το κενό ήταν στενό, αλλά αρκετό για να δει ότι το δωμάτιο από πίσω φωτιζόταν από κάτι αχνό και πρασινοπό, σαν τη λάμψη ενός ρολογιού ή μιας μικρής τηλεόρασης. Τότε η σκιά εξαφανίστηκε. Όταν ο Μέρσερ έφτασε 20 λεπτά αργότερα, το σπίτι ήταν πάλι ήσυχο, με τα παράθυρα σκοτεινά. Κανένα σημάδι παραβίασης, καμία απάντηση στο χτύπημα. Αλλά όταν έκαναν τον κύκλο προς τα πίσω, βρήκαν το μάνταλο του παραθύρου της κουζίνας ανοιχτό. 16 Ιουλίου 1984. Τοποθεσία, Dayton, Οχάιο. Η βροχή είχε σταματήσει λίγο πριν την αυγή, αφήνοντας το δρόμο καθαρό, το άσφαλτο ακόμα γλιστερό και σκοτεινό. Το αυτοκίνητο παρακολούθησης περίμενε στη γωνία, με τα φώτα σβηστά, ενώ ο Μέρσερ στεκόταν στην άκρη της αυλής στο Μακρέι, κοιτάζοντας το ξεκλείδωτο παράθυρο της κουζίνας. Το παράθυρο ήταν κλειστό νωρίτερα, ρώτησε ο Μέρσερ σιγανά. Ο Ντελάνι κούνησε το κεφάλι. Το έλεγξα ο ίδιος χθες το βράδυ. Ήταν κλειδωμένο. Ο Μέρσερ φόρεσε γάντια και έσπρωξε το παράθυρο προς τα πάνω με ένα αχνό τρίξιμο. Η μυρωδιά μέσα ήταν αμυδρή αλλά διακριτή. Μούχλα με μια νότα ξινής, σαν φρούτα που αρχίζουν να σαπίζουν. Πέρασε το ένα πόδι πάνω από το περβάζι και κατέβηκε στην κουζίνα. Το σκοτάδι μέσα ήταν πιο πυκνό από μικρόν με τόνο, τι περίμενε, ακόμα και με το φως της αυγής να αρχίζει να διαχέεται στον ουρανό. Δεν άναψε το φως. Όχι ακόμα. Ο πρώτος κανόνας όταν μπαίνεις σε ένα ακάλυπτο σπίτι είναι να αλλάζεις όσο το δυνατόν λιγότερα πράγματα. Η κουζίνα ήταν ακριβώς όπως την είχε αφήσει πριν από μια εβδομάδα. 2 κούπες στο ράφι για το στέγνομα, ένα βάζο με ζάχαρη με ένα κουτάλι ακόμα μέσα, το μπολ με τα φρούτα στο κέντρο του τραπεζιού, αλλά οι μπανάνες είχαν μαυρίσει και η φλούδα τους είχε αρχίσει να σκάει. Μια λεπτή σπήρα μυγών περιστρεφόταν στον αέρα πάνω τους. Η Ντελάνι μπήκε πίσω του, κλείνοντας προσεκτικά το παράθυρο. Η μπροστινή πόρτα ήταν ακόμα κλειδωμένη. Όποιος χρησιμοποίησε αυτό το μέρος, μπήκε από εδώ. Τα μάτια του Μέρσερ έπεσαν στον κάδο σκουπιδιών δίπλα στο ψυγείο. Το καπάκι ήταν ελαφρώς στραβό. Το σήκωσε με 2 δάχτυλα. Μέσα υπήρχαν κόκκι καφέ, φλούδες μήλου και,
μισοκρυμμένο κάτω από ένα σκισμένο κουτί δημητριακών, ένα κομμάτι χαρτί. Μια μπάλα χαρτοπετσέτες με βαθιά καφέ λεκέδες. Με την πρώτη ματιά, έμοιαζα με παλιό καφέ, αλλά όταν έσκυψε πιο κοντά, η μυρωδιά το διέψευσε. Σε κάποια σημεία είχε εμποτιστεί αίμα, που είχε οξυδωθεί και είχε πάρει χρώμα σκουριασμένου κόκκινου. Έκανε ένα βήμα πίσω. Βάλτο σε σακούλα. Ο Ντελάνι έβγαλε μια σακούλα αποδεικτικών στοιχείων από τη τσέπη του παλτού του. Φρέσκο. Πολύ σκούρο για να είναι φρέσκο, αλλά δεν είναι ούτε μια εβδομάδα παλιό. Το μυαλό του Μέρσερ ήδη επεξεργαζόταν τις πιθανότητες. Αν οι χαρτοπετσέτες ήταν νεότερες από τη τελευταία επιβεβαιωμένη θέαση, κάποιος είχε μπει στο σπίτι λίγες μέρες μετά την υποτιθέμενη εξαφάνιση του Μακρέι. Προχώρησαν αργά στα δωμάτια, οι φακοί του σχηματίζοντας τόξα πάνω στην ταπετσαρία, τα έπιπλα, τις οικογενειακές φωτογραφίες. Στο σαλόνι, ο Μέρσερ παρατήρησε μια λεπτή γραμμή σκόνη στο τραπεζάκι του καφέ, εκτός από ένα σημείο κοντά στο κέντρο. Ένα τέλειο βάλο που κάτι είχε μετακινηθεί πρόσφατα. «Λείπει κάτι», ρώτησε ο Ντελάνι. «Δεν είμαι σίγουρος. Μπορεί να ήταν ένα βάζο. Ίσως μια κορνίζα». Ο Μέρσερ γονάτισε και έτρεξε το δάχτυλό του με το γάντι κατά μήκος της γραμμής της σκόνης. Ο μικρόν με τόνο, τι κι αν ήταν εκεί, είχε αφαιρεθεί, σκόπιμα. Ο διάδρομος προς τις σκάλες ήταν πιο στενός από μικρόν με τόνο, τι φαινόταν από έξω. Στους πρόποδες της σκάλας, ο Μέρσερ σταμάτησε. «Είπες ότι είδες ένα φως στον επάνω όροφο χθες το βράδυ». Ο Ντελάνι κούνησε το κεφάλι. Μια πράσινη λάμψη, σαν τηλεόραση ρολόι. Ανέβηκαν αργά. Οι σανίδες έκαναν περιστασιακά ένα αχνό θόρυβο, όπως συμβαίνει σε ένα σπίτι που δεν έχει μπει κανείς για μέρες. Η πρώτη πόρτα αριστερά ήταν ένα υπνοδωμάτιο. Από τις αφίσες του μπέισμπολ και τη στίβα από αυτοκινητάκια κοντά στον τοίχο, φαινόταν ότι ανήκε στο μικρότερο γιο. Ο αέρας ήταν πιο αποπνικτικός εδώ, σαν να μην είχε ανοιχτεί το παράθυρο για μήνες. Ο φακός του Μέρσερ έπεσε πάνω στο γραφείο. Μια στίβα από σχολικά τετράδια βρισκόταν κάτω από ένα σπασμένο σφαίρα με χιόνι. Το πρώτο φύλλο ήταν μια ζωγραφιά, μια οικογένεια με στικφιγούρες, με τον πατέρα να είναι πολύ μεγαλύτερος από τους άλλους. Η ημερομηνία στη γωνία τράβηξε την προσοχή του. 8 Ιουλίου, ημέρα μετά τον Ιούνιο, που ο Μακρέι είχε δει στο Μπένσον Μάρκετ. Ο Μέρσερ το κοίταξε για αρκετή ώρα. Αυτό δεν ήταν εδώ την περασμένη εβδομάδα. 2 πόρτες πιο κάτω ήταν το κύριο υπνοδωμάτιο. Το κρεβάτι ήταν στρωμένο, αλλά το κάλυμα είχε ένα ελαφρύ βαθούλωμα, σαν να είχε καθίσει κάποιος εκεί πρόσφατα. Στο κομοδίνο, το ξυπνητήρι έδειχνε 12. Διακοπή ρεύματος ή αποσυνδεδεμένο, αδύνατο να πει κανείς. Ο Μέρσερ έσκυψε για να ελέγξει τις πρίζες κατά μήκος του σοβατεπί. Μία από αυτές ήταν άδεια, με ένα βίσμα στο πάτωμα, σαν να το είχαν τραβήξει. Το σήκωσε. Το καλώδιο ήταν συνδεδεμένο με μια μικρή φορητή τηλεόραση. «Πράσινη λάμψη», μουρμούρισε ο Μέρσερ. Η φωνή της Ντελάνι ήταν ήσυχη. «Άρα, ήταν εδώ χθες το βράδυ». Η τελευταία πόρτα στο τέλος του διαδρόμου ήταν κλειστή. Ο Μέρσερ δοκίμασε το πόμολο, αλλά ήταν κλειδωμένο. Χτύπησε μια φορά σιγά σιγά και άκουσε. Καμία απάντηση. Κοίταξε την Ντελάνι, στη συνέχεια έσφιξε τους ώμους του και έσπρωξε με δύναμη. Το μάνταλο έσπασε. Το δωμάτιο ήταν σκοτεινό, εκτός από ένα αχνό φως που έμπαινε από ένα ψηλό παράθυρο. Ήταν άδειο, εκτός από μια πτυσσόμενη καρέκλα στο κέντρο και ένα μικρό χαρτοκιβώτιο στην απέναντι πλευρά. Ο Μέρσερ πλησίασε το κυβώτιο και σήκωσε τα καπάκια. Μέσα υπήρχαν φωτογραφίες, δεκάδες, αταξινόμητες. Έβγαλε μία. Έδειχνε την οικογένεια Μακρέι μπροστά από το σπίτι τους, να χαμογελάν αμήχανα στην κάμερα. Αλλά όταν τη γύρισε, η πίσω πλευρά ήταν γραμμένη με μαύρο μελάνι. 12 Ιουλίου 1984. 4 μέρες μετά την υποτιθέμενη εξαφάνισή τους. Μάζεψαν το κουτί, έκλεισαν το παράθυρο και βγήκαν από την μπροστινή πόρτα, κλειδώνοντας την πίσω τους. Με το φως να δυναμώνει, ο Μέρσερ στάθηκε στην άκρη της βεράντας, παρατηρώντας τον ήσυχο δρόμο. Ήταν αρκετά καιρό στην ανθρωποκτονία για να ξέρει πότε κάτι δεν πήγαινε καλά σε μια υπόθεση. Αυτή δεν ήταν μια εξαφάνιση παγωμένη στο χρόνο. Ήταν ακόμα σε εξέλιξη. Και όποιος είχε μπει στο σπίτι το Μακρέι δεν επισκεπτόταν απλώς το παρελθόν, το άλλαζε. 16 Ιουλίου 1984. Τοποθεσία: Dayton, Οχάιο. Μέχρι το μεσημέρι, ο Μέρσερ είχε επιστρέψει στο μικρό δωμάτιο εξέτασης αποδεικτικών στοιχείων του τμήματος. Το χαρτοκιβώτιο από το σπίτι το Μακρέι βρισκόταν πάνω στο τραπέζι ανάμεσα σε αυτόν και τον Ντελάνι.
Οι περσίδες ήταν μισοκλειστές για να προστατεύουν από το έντονο φως, που έκοβε το φως του ήλιου σε στενές λωρίδες πάνω στις φωτογραφίες που ήταν απλωμένες μπροστά τους. Ξεκίνησαν σιωπηλά. Οι φωτογραφίες ήταν όλες γυαλιστερές εκτυπώσεις 4x6. Μερικές ακόμα μύριζαν ελαφρώς από το φαινόμενο. Οι περισσότερες είχαν τα ίδια ξεθοριασμένα χρώματα. Το δέρμα ήταν πολύ ροζ. Το γρασίδι πολύ κίτρινο. Η υπογραφή ενός φθηνού φωτογραφίου της γειτονιάς. Οι πρώτες 12 ήταν αρκετά βλαβείς. Οι Μακρέι στην αυλή τους. Τα αγόρια με τα ποδήλατά τους. Η Τζουν κρεμούσε ρούχα στο σχοινί. Αλλά ήταν η ημερομηνία που ήταν γραμμένη στο πίσω μέρος που έκανε το στομάχι του Μέρσερ να σφίγγεται. 9 Ιουλίου, 10 Ιουλίου, 11 Ιουλίου. Κάθε μία ήταν μετά την ημέρα που υποτίθεται ότι είχαν δει για τελευταία φορά. Στα μισά της στίβας, ο Μέρσερ βρήκε την πρώτη που δεν του φαινόταν σωστή. Έδειχνε την οικογένεια στο τραπέζι της κουζίνας να τρώει πρωινό. Ο πατέρας, ο Χένρι, ήταν στη μέση ενός γέλιου, με το πυρούνι του να αιωρείται στον αέρα. Ένας από τους αγόρια ήταν γερμένος προς την κάμερα, με το στόμα ανοιχτό σαν να έλεγε μια λέξη ή φώναζε, αλλά η γωνία ήταν λάθος. Η φωτογραφία είχε τραβηχτεί από ψηλά, πάνω από το ψυγείο, σαν κάποιος να είχε ανέβει στον πάγκο για να τη τραβήξει. Ο Ντελάνι σύρριξε τα φρύδια. Αποκλείεται. Είναι αυτοχρονόμετρο. Εκτός αν έκαναν ακροβατικά για να το ρυθμίσουν. Ο Μέρσερ τη γύρισε. 12 Ιουλίου. Την έσπρωξε στην άκρη και συνέχισε. Μία άλλη φωτογραφία έδειχνε την Τζου να κάθεται στο σαλόνι και να διαβάζει ένα περιοδικό. Η κουρτίνα πίσω της ήταν τραβηγμένη τόσο ώστε να φαίνεται ότι έξω ήταν νύχτα, με το φως της βεράντας να σχηματίζει έναν αχνό κύκλο. Η φωτογραφία είχε μια ευκρίνεια που δεν είχαν οι άλλες, σαν να είχε τραβηχτεί με καλύτερη κάμερα. Ο Μέρσερ μελέτησε την έκφραση της Τζουν. Χαμογελούσε ελαφρά, αλλά τα μάτια της δεν ήταν στραμμένα στη σελίδα. Ήταν στραμμένα ελαφρώς προς τα αριστερά, προς όποιον κρατούσε την κάμερα. Καθώς η στίβα μειωνόταν, ο Μέρσερ άρχισε να παρατηρεί ένα μοτίβο. Σε τουλάχιστον 8 από τις φωτογραφίες, το κάδρο υποδείκνυε ότι ο φωτογράφος στεκόταν μερικώς κρυμμένος πίσω από μια πόρτα, κοιτάζοντας από πίσω από έπιπλα ή πάνω από το επίπεδο των ματιών του υποκειμένου. Δεν ήταν αυθόρμητες οικογενειακές φωτογραφίες. Ήταν παρατηρήσεις. Όταν έφτασε στον τελευταίο φάκελο στο κουτί, δίστασε. Οι φωτογραφίες μέσα ήταν πιο σκοτεινές, πιο κοκώδεις, τραβηγμένες με χαμηλό φωτισμό. Η πρώτη έδειχνε τα αγόρια Μακρέι να κοιμούνται στα κρεβάτια τους. Η επόμενη έδειχνε την Τζου να στέκεται στον νεροχύτη της κουζίνας τη νύχτα, κοιτάζοντας έξω από το παράθυρο στη σκοτεινή αυλή. Αλλά η τελευταία φωτογραφία τον έκανε να σταματήσει. Είχε τραβηχτεί στο ίδιο υπνοδωμάτιο με την προηγούμενη φωτογραφία του αγοριού, αλλά ένα από τα κρεβάτια ήταν άδειο. Ο μεγαλύτερος, ο Έρικ, είχε φύγει. Ο μικρότερος, ο Μάθιου, ήταν κουλουριασμένος κάτω από την κουβέρτα. Η φωτογραφία είχε ημερομηνία 14 Ιουλίου. Πριν από 2 ημέρες. Ο Ντελάνι άφησε ένα χαμηλό αναστεναγμό. Αν αυτό είναι σωστό, ήταν σε εκείνο το σπίτι ενώ εμείς το παρακολουθούσαμε. Ο Μέρσερ έσκυψε πίσω, τρίβοντας τα μάτια του. Τα στοιχεία μετατόπισαν τη χρονολογική σειρά σε κάτι πολύ πιο επικίνδυνο. Αυτή δεν ήταν μια οικογένεια που είχε εξαφανιστεί σε μια νύχτα. Ήταν μια οικογένεια που κρατούσαν κάπου, ίσως ακόμα και στο ίδιο του το σπίτι, ενώ κάποιος αποφάσιζε τι θα τους κάνει. Συνέχιζε να σκέφτεται τα ματωμένα χαρτομάντιλα στα σκουπίδια της κουζίνας. Κάποιος είχε τραυματιστεί, αλλά όχι αρκετά ώστε να διακόψει την υπόλοιπη ρουτίνα. Γεύματα, διάβασμα, ύπνος. Το τηλέφωνο στον τοίχο χτύπησε. Ο Ντελάνι απάντησε και μετά κάλυψε το ακουστικό με το χέρι του. «Για σένα, το εργαστήριο». Ο Μέρσερ πήρε το τηλέφωνο. Η φωνή του ήταν επίπεδη, αλλά με μια νότα επίγουσας. Κάναμε γρήγορες εκτυπώσεις από τις φωτογραφίες και το κουτί. Βρήκαμε αποτυπώματα από πολλά άτομα. Μερικά ταιριάζουν με τους Μακρέι. Δεν είναι έκπληξη, αλλά έχουμε ένα άγνωστο. Άνδρας, ενήλικας. Δεν ταιριάζει με τα αρχεία της πολιτείας. Ο Μέρσερ κοίταξε τη φωτογραφία που ήταν ακόμα στο τραπέζι. «Είσαι σίγουρος ότι δεν είναι κάποιος από τους γείτονες που ελέγξαμε?» «Σίγουρος». Και εδώ είναι το περίεργο. Το ίδιο αποτύπωμα εμφανίζεται στα χαρτομάντιλα με το αίμα. Νωρίς το απόγευμα, ο Μέρσερ και η Ντελάνι είχαν παρκάρει 2 δρόμους μακριά από το σπίτι των Μακρέι, αυτή τη φορά με έναν τηλεφακό. Είχαν στραμμένα τα βλέμματά τους στην πίσω αυλή. Είχαν αποφασίσει να μην μπουν ξανά μέσα. Αν ο άγνωστος άντρας είχε μπει μέσα τις τελευταίες 48 ώρες, υπήρχε μεγάλη πιθανότητα να επιστρέψει. Κοίταζαν μέσα από τη ζέστη,
Ο δρόμος ήταν ήσυχος, εκτός από τα σποραδικά αυτοκίνητα που περνούσαν. Στις 3:17 μετά μεσημβρίαν, μια κίνηση τράβηξε την προσοχή του Μέρσερ. Μια φιγούρα εμφανίστηκε στην πλαϊνή πύλη, άντρας, ψηλός, φορώντας ένα καφέ μπουφάν εργασίας παρά τη ζέστη του καλοκαιριού. Κρατούσε κάτι τυλιγμένο σε εφημερίδα. Ο άντρας κινήθηκε γρήγορα, κοιτάζοντας μια φορά πίσω του πριν εξαφανιστεί στην πίσω αυλή. Το χέρι του Μέρσερ σφίγγει τα κιάλια. «Τον έχουμε». Έμειναν στη θέση τους. Ο άντρας δεν εμφανίστηκε για σχεδόν 15 λεπτά. Όταν βγήκε, το δέμα είχε εξαφανιστεί. Κλείδωσε την πόρτα πίσω του και απομακρύνθηκε με το κεφάλι σκυφτό, στρίβοντας τη γωνία προς την οδό Άνταμ. Ο Ντελάνι έβαλε μπροστά τη μηχανή. «Τον ακολουθούμε». «Όχι ακόμα». Το ένστικτο του Μέρσερ του έλεγε ότι στην πίσω αυλή υπήρχε κάτι πιο επίγον από το να κυνηγήσουν μια σκιά. «Κάντε κύκλο. Ας δούμε τι άφησε». Ο αέρας ήταν βαρύς από την υγρασία καθώς προχωρούσαν κατά μήκος του φράχτη. Το πουκάμισο του Μέρσερ είχε κολλήσει στην πλάτη του όταν έφτασαν στην πύλη. Το λουκέτο ήταν καινούριο, γυαλιστερό πάνω στο ξεθοριασμένο ξύλο, αλλά δεν ήταν καλά κλειδωμένο. Μέσα, η αυλή φαινόταν αμετάβλητη με την πρώτη ματιά. Το γκαζόν ήταν ψηλό, τα παρτέρια γεμάτα ζυζάνια. Αλλά κοντά στα πίσω σκαλιά, το χώμα φαινόταν πρόσφατα σκαμμένο. Γονάτισαν, φόρεσαν γάντια και άρχισαν να το καθαρίζουν με τα χέρια τους. Μετά από 2 λεπτά, τα δάχτυλα του Μέρσερ χτύπησαν μέταλλο. Ήταν ένα κουτί για μπισκότα, από αυτά που χρησιμοποιούνται για ραπτομηχανές. Το σήκωσε και το χώμα έπεσε από τις ραφές. Μέσα υπήρχαν περισσότερες φωτογραφίες. Αυτές ήταν διαφορετικές, ακόμα πιο σκοτεινές. Μερικές είχαν τραβηχτεί από τόσο κοντά που τα πρόσωπα των προσώπων γέμιζαν το κάδρο. Σε μία, ο Χέρι Μακρέι είχε το στόμα του κλειστό με ταινία και τα μάτια του διάπλατα. Σε μια άλλη, η Τζουν καθόταν στο πάτωμα ενός μικρού, άγνωστου δωματίου, με τα χέρια της δεμένα μπροστά της. Τελευταία φωτογραφία έδειχνε και τους 4 Μακρέι μαζί, τον Χένρι, την Τζουν και τα 2 αγόρια καθισμένα σε έναν τοίχο βαμμένο σε σκούρο πράσινο. Όλοι τους κοίταζαν κατευθείαν στο φακό. Κανείς τους δεν χαμογελούσε. Η ημερομηνία στο πίσω μέρος ήταν 15 Ιουλίου, χθες. Έκλεισαν το κουτί, τώρα με πιο γρήγορες κινήσεις. Ο μικρόν με τόνο, τι και να ήταν αυτό, δεν ήταν πια μια παλιά υπόθεση που εξελισσόταν σε αργή κίνηση. Ήταν ενεργή, εξελισσόταν σε πραγματικό χρόνο και κάποιος την καταγράφει σαν ένα έργο. Ο Μέρσερ κοίταξε προς το δρόμο που είχε εξαφανιστεί ο άγνωστος λίγα λεπτά νωρίτερα. «Δεν περιμένουμε πια να επιστρέψει κάποιος», είπε. «Θα το κυνηγήσουμε πριν από αύριο». Ο αέρας ήταν βαρύς καθώς έφευγαν, με τον ήλιο του απογεύματος να καίει στο πίσω μέρος του λαιμού τους. Η ήσυχη γειτονιά φαινόταν να κρατάει την αναπνοή της. Κάθε κλειστή κουρτίνα και κάθε ακίνητη βεράντα έκρυβαν το γεγονός ότι κάπου, ίσως σε απόσταση περιπάτου, η Μακρέι ήταν ακόμα ζωντανή. Αλλά ο άντρας με το καφέ μπουφάν αποφάσιζε για πόσο ακόμα. 16 Ιουλίου 1984. Τόπος, Ντέιτον, Οχάιο. Η βροχή είχε σταματήσει όταν ο Μέρσερ έκλεισε σιγά σιγά την πίσω πόρτα. Το νερό έσταζε από τις μαρκίζες και χτυπούσε ρυθμικά, σχηματίζοντας λιμνούλες στις τραβωμένες ανίδες της βεράντας. Το ξεκλείδωτο παράθυρο της κουζίνας ήταν ανοιχτό τόσο ώστε να χωράει ένα λεπτό χέρι. Σκόπιμα, δεν ήταν έργο του καιρού. Κοίταξε τον Ντελάνι. «Γάντια», είπε. Ο νεότερος αστυνομικός τα φόρεσε και σήκωσε προσεκτικά το παραθυρόφυλλο. Η μυρωδιά το χτύπησε πρώτα. Όχι ακριβώς άπια, αλλά μια ελαφριά ξινή μυρωδιά. Το είδος της μυρωδιάς που συσσωρεύεται σε ένα κλειστό σπίτι όταν ο αέρας δεν έχει που να κυκλοφορήσει. Ο Μέρσερ μπήκε μέσα. Οι μπότες του προσγειώθηκαν στο λενόλουμ χωρίς να κάνουν θόρυβο. Η κουζίνα ήταν ακριβώς όπως την είχε δει την πρώτη φορά που την είχε περάσει. Κουτί δημητριακών στον πάγκο. 2 πιάτα στο νεροχύτη. Ένα διπλωμένο πετσέτα κουζίνας κρεμασμένο στο χερούλι του φούρνου. Αλλά ο κάδος των σκουπιδιών είχε μετακινηθεί. Την προηγούμενη εβδομάδα ήταν κρυμμένο στο τέλος των ντουλαπιών. Τώρα βρισκόταν 1 εκατοστό πιο μπροστά, ελαφρώς στραμμένος προς την πίσω πόρτα. Το καπάκι δεν ήταν εντελώς κλειστό. Ο Ντελάνι το άνοιξε. Μέσα υπήρχαν τα ίδια χαρτιά περιτυλίγματα και φλούδες λαχανικών, θυμήθηκε. Αλλά από πάνω, φρέσκα υπολείμματα καφέ. Υγρά, ακόμα σβωμένα. «Αυτά δεν είναι μιας εβδομάδας», είπε σιγά ο Ντελάνι. Ο Μέρσερ συμφώνησε. «Κάποιος έχει μπει εδώ από το Σάββατο». Σκύφτηκε, ψάχνοντας το πάτωμα για πατημασιές. Το λινέλαιο ήταν καθαρό. Πάρα πολύ καθαρό.
Τα αχνά σημάδια από την τελευταία του επίσκεψη είχαν εξαφανιστεί. Κάποιος είχε σκουπίσει την περιοχή κοντά στην πίσω πόρτα. Προχώρησαν μεθοδικά στα δωμάτια του ισογείου. Το σαλόνι, η τραπεζαρία, το γραφείο, όλα ήταν όπως τα είχαν αφήσει, εκτός από μια ελαφριά μετακίνηση της σκόνης στο τζάκι. Ο Μέρσερ το σημείωσε. Όταν έφτασαν στη σκάλα, ο αέρας ήταν πιο βαρύς. Στον επάνω όροφο, άνοιξε την πρώτη πόρτα, το υπνοδωμάτιο των γονιών. Το κάλυμα του κρεβατιού ήταν τεντωμένο. Ένα βιβλίο ήταν ανοιχτό στο κομοδίνο, με τη ράχη προς τα πάνω. Το καλώδιο της λάμπας ήταν αποσυνδεδεμένο. Στο δωμάτιο των παιδιών, οι περσίδες κρέμονταν σε εκείνη την ελαφρώς ψηλότερη θέση που είχε δει ο Ντελάνι το προηγούμενο βράδυ. Ο Μέρσερ πήγε στο παράθυρο. Το κορδόνι δεν ήταν μπερδεμένο. Είχε τραβηχτεί σκόπιμα. Γύρισε. Φακός. Ο Ντελάνι του τον έδωσε. Ο Μέρσερ σκύψε δίπλα στο μικρό γραφείο κάτω από το παράθυρο. Στο κάθισμα της καρέκλας του γραφείου υπήρχε ένα αχνό ημικυκλικό αποτύπωμα στη σκόνη, σαν κάποιος να είχε ακουμπήσει πρόσφατα ένα βάζο ή ένα μικρό μπολεκί. Το τελευταίο δωμάτιο ήταν το ξενώνας. Εδώ, ο Μέρσερ παρατήρησε κάτι παράξενο. Ένα αχνό βουητό ηλεκτρικού ρεύματος, αλλά τα φώτα ήταν σβηστά. Το εντόπισε στην ντουλάπα. Μέσα, σφινωμένη πίσω από μια στίβα κουτιά, ήταν μια μικρή φορητή τηλεόραση συνδεδεμένη σε ένα καλώδιο προέκτασης. Η οθόνη ήταν σβηστή, αλλά η συσκευή ήταν ζεστή στο άγγιγμα. Δεν του άρεσε αυτό που υπονοούσε. Γιατί κάποιος να βάλει μια τηλεόραση σε μια ντουλάπα, ρώτησε ο Ντελάνι. Για ιδιωτικότητα, απάντησε ο Μέρσερ. Ή για έλεγχο. Μέχρι τις 3:20 προμεσημβρίας είχαν συσκευάσει το φίλτρο του καφέ, είχαν τραβήξει μια ντουζίνα φωτογραφίες και είχαν πάρει αποτυπώματα από το μάδαλο του πίσω παραθύρου. Τα αποτυπώματα ήταν μουτζουρωμένα, χωρίς αφή ίχνη. Έφυγαν αθόρυβα, κλειδώνοντας ξανά το παράθυρο από έξω για να μην προειδοποιήσουν όποιον είχε βρεθεί εκεί. Αργότερα εκείνο το πρωί, ο Μέρσερ καθόταν στην αίθουσα αναψυχής του τμήματος. Ο καφές στο χέρι του είχε κρυώσει. Συνέχιζε να αναπαράγει τις λεπτομέρειες. Το σχοινί από το σούπερ μάρκετ, η βαλβίδα του αερίου κλειστή, το παράθυρο ξεκλείδωτο, φρέσκα υπολείμματα καφέ. Η χρονολογική σειρά των γεγονότων δεν τέριαζε πια με τη θεωρία ότι οι Μακρέι είχαν απαχθεί στις 7 Ιουλίου. Αν κάποιος είχε μπει στο σπίτι χθες το βράδυ, αυτό σήμαινε ένα από τα δύο. Είτε η οικογένεια ήταν ακόμα ζωντανή κάπου, είτε κάποιος που είχε σχέση με την εξαφάνισή του την παρακολουθούσε, επιστρέφοντας για λόγους που ο Μέρσερ μπορούσε μόνο να μαντέψει. Αποφάσισε ότι ήταν ώρα να μιλήσει ξανά στην αδελφή της Τζουν. Στις 11:05 προμεσημβρίας, στεκόταν στην είσοδο του μικρού σπιτιού της Καρόλ Γουίτμαν. Φαινόταν κουρασμένη, με κόκκινα μάτια. «Σου είπα όλα όσα ξέρω», είπε, αλλά η φωνή της έτρεμε. «Κάνε μου τη χάρη», είπε ο Μέρσερ. «Πότε ήταν η τελευταία φορά που μιλήσατε με την αδελφή σας?» Η Καρόλ σκέφτηκε για μια στιγμή. «Την Παρασκευή το απόγευμα. Τηλεφώνησε για το πικνίκ το επόμενο Σαββατοκύριακο. Ακουγόταν μια χαρά. Μιλήσαμε για τον καιρό. Τίποτα ασυνήθιστο. Δεν ανέφερε ότι σκόπευε να φύγει από την πόλη». «Όχι», είπε η Καρόλ. Μετά από μια παύση, όμως, είπε κάτι περίεργο. Με ρώτησε αν είχα ακόμα έτοιμο το ξενώνα. Νόμιζα ότι εννοούσε για τα παιδιά, αλλά δεν μου εξήγησε. Ο Μέρσερ σημείωσε. «Αγόρασε ποτέ σχοινί για κάμπινγκ κυπουρική?» Η Καρόλ συνοφρίωσε. «Όχι, από όσο ξέρω». Γιατί, μέχρι το απόγευμα, ο Μέρσερ είχε επιστρέψει στο τμήμα και είχε καταρτήσει το χρονοδιάγραμμα σε έναν πίνακα. Παρασκευή, τηλεφώνημα στην Καρόλ. Σάββατο πρωί, αγορά σχοινιού, κλείσιμο της βαλβίδας του αερίου. Λίγο μετά, η οικογένεια εξαφανίζεται. Κυριακή βράδυ, άγνωστο άτομο μπαίνει στο σπίτι, φτιάχνει καφέ, ρυθμίζει τις περσίδες, χρησιμοποιεί την τηλεόραση στην ντουλάπα. Έκανε ένα βήμα πίσω. Το μοτίβο ήταν εκεί, αχνό αλλά διαμορφωνόταν. Κάποιος επέστρεφε στον τόπο του εγκλήματος, διατηρώντας τον χώρο σε μια παράξενη κατάσταση αναστολής. Αυτό που τον ενόχλησε περισσότερο ήταν το ξεκλείδωτο παράθυρο. Δεν ήταν απλώς ένα σημείο εισόδου. Ήταν μια πρόσκληση. Εκείνο το βράδυ, τηλεφώνησε για να οργανώσει δεύτερη παρακολούθηση. 2 αυτοκίνητα αυτή τη φορά, ένα σε κάθε άκρο της Backwood Court. Αν κάποιος επέστρεφε, ο Μέρσερ σχεδίαζε να είναι αυτός που θα τον περίμενε στο σκοτάδι. 17 Ιουλίου 1984. Τοποθεσία, Dayton, Οχάιο. Η γειτονιά είχε αποκοιμηθεί μέχρι τα μεσάνυχτα.
Τα φώτα των βεράντων σβήναν το ένα μετά το άλλο και ο σταθερός βόμβος των τζιτζικιών δυνάμωνε στο ζεστό αέρα της νύχτας. Ο Μέρσερ καθόταν χαμηλά στο κάθισμα του οδηγού. Κρατούσε ένα ποτήρι μαύρο καφέ από φελιζόρ στην παλάμη του, με τα μάτια καρφωμένα στη γωνία του Backwood Court. Το σπίτι το Μακρέι ήταν σκοτεινό, με τα παράθυρα να μοιάζουν με μάτια που δεν ανοιγοκλίνουν. Απέναντι, στην αδιέξοδο, ο αστυνόμος Ντελάν είχε σταθμεύσει σε ένα μη διακριτικό αυτοκίνητο και διάβαζε υπό το αμυδρό φως του ταμπλό. Είχαν συμφωνήσει ένα σήμα, ένα φλας αν κάποιος από τους δύο έβλεπε κίνηση, δύο αν το άτομο πλησίαζε το σπίτι. Η πρώτη ώρα πέρασε χωρίς περιστατικά. Ένα μόνο αυτοκίνητο πέρασε σιγά σιγά, με τα λάστιχα να σφυρίζουν στον άσφαλτο. Κάπου μακριά, ένα σκυλί γάβγισε μια φορά και μετά σιώπησε. Στη 1:15 προμεσημβρίας, ο καφές του Μέρσερ είχε τελειώσει. Μόλις άρχιζε να αναρωτιέται αν ο εισβολέας είχε τρομάξει, όταν είδε μια μυδρή σκιά να κινείται κατά μήκος του φράχτη πίσω από το σπίτι το Μακρέι. Δεν ήταν γάτα, ήταν ψηλότερο, ανθρώπινο. Έριξε μια γρήγορη ματιά. Ο Ντελάνι σιώθηκε στο κάθισμά του. Η φιγούρα σταμάτησε στην πίσω πόρτα, σκύβοντας χαμηλά. Ο Μέρσερ βγήκε από το αυτοκίνητο, προσέχοντας να μείνει στο σκοτάδι, και άρχισε να πλησιάζει από την αντίθετη πλευρά του δρόμου. Ο άντρας, η γυναίκα, δούλευε γρήγορα, τα δάχτυλά του γλιστρούσαν στο μάδαλο μέχρι που η πόρτα άνοιξε με ένα τρίξιμο. Εξαφανίστηκαν πίσω από το σπίτι. Ο Μέρσερ επιτάχυνε, τα παπούτσια του σφύριζαν στο γρασίδι. Μέσα στην αυλή, ο εισβολέας κατευθύνθηκε κατευθείαν προς το παράθυρο της κουζίνας. Το ίδιο που ο Μέρσερ είχε βρει ξεκλείδωτο το προηγούμενο βράδυ. Σήκωσε το παραθυρόφυλλο, δίστασε, και μετά γλίστρισε μέσα χωρίς να ανάψει το φως. Ο Ντελάνι εμφανίστηκε στο πλάι του Μέρσερ, αναπνέοντας ήσυχα από τη μύτη. Ο Μέρσερ έδειξε προς την μπροστινή πόρτα, λέγοντας χωρίς ήχο: «Κλείστην». Ο Ντελάνι κούνησε το κεφάλι και απομακρύνθηκε. Ο Μέρσερ πλησίασε το παράθυρο. Ακουγόταν μια μυδρή κίνηση μέσα, το τρίξιμο ενός ποδιού καρέκλα στο πάτωμα, ο απαλός θόρυβος από κάτι που έπεσε. Μπήκε μέσα. Η κουζίνα ήταν σκοτεινή. Οι σκιές από το φως του δρόμου έπεφταν μακριά. Ο εισβολέας στεκόταν με την πλάτη γυρισμένη προς το μέρος του, σκυμμένος πάνω από τον πάγκο. Έριχνε κάτι, ένα υγρό, σε μια κούπα. «Αστυνομία, μην κουνηθείς», είπε ο Μέρσερ. Η φιγούρα πάγωσε. Αργά, άφησε την κούπα, αλλά δεν γύρισε. «Τα χέρια σου να τα βλέπω», διέταξε ο Μέρσερ. Ο εισβολέας ισιώθηκε. Τα χέρια του σηκώθηκαν, η λεπτή καρπή του χλωμή σε αντίθεση με το σκοτάδι των μανικιών του. «Γύρνα». Ο άνθρωπος γύρισε. Ο Μέρσερ ένιωσε το στήθος του να σφίγγεται. Ήταν ένας άντρας στα 50 του, αξίριστος, με κόκκινα μάτια και βαθιά χωνμένα στο πρόσωπό του. Φορούσε ένα ναυτικό μπουφάν με φθαρμένο γιακά. Η έκφρασή του δεν ήταν έκπληξη. Ήταν πιο κοντά στην παρέτηση. «Όνομα», είπε ο Μέρσερ. Το στόμα του άντρα συσπάστηκε. «Δεν έχει σημασία». «Έχει σημασία για μένα». Μια μακρά παύση. «Πίτερ Χόλμ». Όταν ο Ντελάνι τους ένωσε, ο Χολ καθόταν στο τραπέζι της κουζίνας, με τα χέρια δεμένα μπροστά του. Ο καφές που ετοίμαζε αχνιζόταν ανάμεσα τους. «Τι κάνετε εδώ, κύριε Χόλμ?» ρώτησε ο Μέρσερ. Το βλέμμα του Χόλμ έπεσε προς τις περσίδες του σαλονιού, μετά ξανά στο Μέρσερ, κρατώντας το χώρο όπως ήταν. Όπως ήταν όταν έφυγαν, ο Μέρσερ το μελέτησε. «Πώς γνωρίζετε τους Μαγκρά?» Ο Χόλμς μετακινήθηκε στην καρέκλα του. «Δεν τους γνωρίζω πραγματικά. Τους παρακολουθούσα όταν έλειπαν. Για να βεβαιωθώ ότι κανείς δεν θα τους ενοχλούσε. Μου λέτε ότι σας ζήτησαν να έρθετε εδώ?» «Όχι». Η φωνή του Χόλμ ήταν αδιάφορη. «Δεν μου ζήτησαν». Ο Ντελάνι συνοφρίωσε. «Οπότε μπήκατε από μόνο σας?» Ο Χόλμ δεν απάντησε. Στο τμήμα, έψαξαν το όνομα του Χόλμ. Είχε μητρό. Παράνομη είσοδος, μικροκλοπές και μία σύλληψη το 1978 για παρενόχληση γείτονα. Δεν εξέτησε ποινή γι' αυτό. Οι κατηγορίες αποσύρθηκαν. Ο Μέρσερ κάθισε απέναντί του στην ανάκριση. Η συσκευή εγγραφής λειτουργούσε. «Έχεις ξαναμπεί σε αυτό το σπίτι», είπε ο Μέρσερ. «Πόσες φορές?» Ο Χόλμς ξύσε το λαιμό του. 3. 4. «Πότε ήταν η πρώτη φορά?» «Λίγες μέρες μετά την αναχώρησή τους». «Πώς ήξερες ότι έφυγαν?» Ο Χολ τον κοίταξε στα μάτια για πρώτη φορά. «Επειδή τους είδα να φεύγουν». Οι λέξεις έμειναν να αιωρούνται στον αέρα. «Πες μου γι' αυτό», είπε ο Μέρσερ.
Ο Χολ έσκυψε πίσω, οι χειροπέδες τσούγκριζαν απαλά. Σάββατο βράδυ γύρω στις 10 ακριβώς. Ένα φορτηγάκι βγήκε από το δρομάκι. Μπήκαν όλοι μέσα. Πού ήσουν? Στο σοκάκι πίσω από τον γκαράζ. Κοιτούσα. Ο Μέρσερ κράτησε τη φωνή του σταθερή. Γιατί παρακολουθούσες? Ο Χολ σήκωσε τους ώμους. Από συνήθεια. Παρακολουθώ πολλά σπίτια. Τι συνέβη μετά? Δεν επέστρεψαν. Λίγες μέρες αργότερα, είδα έναν άντρα που δεν αναγνώρισα να μπαίνει μέσα. Έμεινε για λίγο και μετά έφυγε. Σκέφτηκα ότι αν δεν ήταν κανείς στο σπίτι, θα άφηνα τα πράγματα όπως ήταν. Μέχρι τις 4 π.Μ. δεν είχαν περισσότερες απαντήσεις από πριν. Απλά ένας άντρας που του άρεσε να παρακολουθεί και να μπαίνει στα σπίτια άλλων ανθρώπων. Κάτι έκρυβε. Ο Μέρσερ το ένιωθε. Όταν τελικά τον άφησαν ελεύθερο με την κατηγορία της παράνομης εισόδου, ο Μέρσερ είπε στον Ντελάνι να τον παρακολουθήσει, να μην το χάσει από τα μάτια του ούτε για ένα δευτερόλεπτο. Ο ήλιος μόλις ανέτελε όταν ο Μέρσερ πέρασε ξανά μπροστά από το σπίτι του Μακρέι. Στο αχνό φως του πρωινού, οι περσίδες στο δωμάτιο των παιδιών κρέμονταν μισό εκατοστό πιο χαμηλά από μικρόν μετόνο την προηγούμενη νύχτα. Κάποιος στο σπίτι ή κάποιος άλλος τις είχε ξανακινήσει. Και το χειρότερο ήταν ότι δεν φαινόταν να είναι μήνυμα για αυτόν. Φαινόταν να είναι μήνυμα για κάποιον που δεν ήταν εκεί. 18 Ιουλίου 1984. Τοποθεσία: Dayton, Οχάιο. Η υγρασία είχε κατακλείσει την πόλη αργά το απόγευμα, κάνοντας τον αέρα τόσο πυκνό που τον ένιωθε στο δέρμα σου. Ο Ντελάνι είχε παρκάρει 2 τετράγωνα μακριά από το πανδοχείο του Χολ από το πρωί. Ο κινητήρας ήταν σβηστός, τα παράθυρα μισάνυχτα. Παρακολουθούσε το σπίτι με ένα ζευγάρι κιάλια. Ο άντρας καθόταν σε ένα σκοτεινό δωμάτιο στον πάνω όροφο με τις κουρτίνες μισοτραβηγμένες. Δεν έκανε τίποτα, έπινε καφέ, διάβαζε εφημερίδα και που κοίταζε προς το δρόμο σαν να περίμενε κάποιον. Ήταν η ησυχία που έκανε τον Ντελάνι να νιώθει νευρικός. Οι αυλαβείς άντρες δεν κοιτάζουν έτσι. Λίγο πριν τις 6, ο Χολμ σηκώθηκε, πέταξε την εφημερίδα και έφυγε. Δεν κουβαλούσε τίποτα εκτός από μια φθαρμένη τσάντα από καμβά που κρεμόταν στον ώμο του. Ο Ντελάνι περίμενε μέχρι να απομακρυνθεί μισό τετράγωνο πριν βάλει μπροστά το αυτοκίνητο. Ο Χόλμς προχωρούσε αργά, κάνοντας στροφές, περνώντας από το μαγαζί της γωνίας, μέσα από ένα σοκάκι που μύριζε ελαφρώς από χαλασμένα τρόφιμα από το σκουπιδοτενεκέ πίσω του, και μετά διέσχιζε τον Μπεργουτ Κόρτ. Δεν πλησίασε κατευθείαν το σπίτι το Μακρέι. Ανταυτού, έκοψε πίσω από το οικόπεδο, γλιστρώντας το στενό χώρο ανάμεσα στον γκαράζ και το φράχτη του γείτονα. Ο Ντελάνι έμεινε πίσω, προσποιούμενος ότι άναβε τσιγάρο, παρακολουθώντας τον Χολ να σκύβει χαμηλά και να κοιτάζει μέσα από το παράθυρο της κουζίνας. Ο Χολ δεν μπήκε μέσα. Όχι αυτή τη φορά. Έμεινε εκεί ακίνητος για σχεδόν 2 ολόκληρα λεπτά πριν απομακρυνθεί. Στη συνέχεια, διέσχισε την αυλή και μπήκε στη σκιά του φράχτη. Τότε ήταν που ο Ντελάνι την είδε. Μια γυναίκα βγήκε από τα δέντρα. Ήταν γύρω στα 40, με σκούρα μαλλιά πλεγμένα σε μια χαλαρή κοτσίδα. Φορούσε ένα ανοιχτό κίτρινο φόρεμα και κινούνταν με την άνεση που έχει κάποιος που ξέρει ότι δεν πρέπει να τον προσέξουν. Ο Χολ γύρισε προς το μέρος της σαν να την περίμενε. Μιλούσαν με χαμηλές φωνές, τα πρόσωπά τους μισοκρυμμένα από τα κλαδιά. Ο Ντελάνι γλίστρισε πιο κάτω στη θέση του, προσπαθώντας να ακούσει. Πρόλαβε να ακούσει μερικά κομμάτια, αλλά δεν μπόρεσε να ρισκάρει πριν η γυναίκα κοιτάξει απότομα προς το δρόμο. Ο παλμός του Ντελάνι επιταχύνθηκε. Πρέπει να είδε κάτι. Ίσως τη λάμψη από τον πλαϊνό καθρέφτη, γιατί έκανε ένα βήμα πίσω προς τα δέντρα χωρίς να επιλέξει. Ο Χομ την ακολούθησε. Ο Ντελάνι έβαλε μπροστά το αυτοκίνητο. Πέρασε αργά, προσπαθώντας να τους εντοπίσει ξανά, αλλά τα δέντρα τους κάλυψαν εντελώς. Όταν έκανε τον κύκλο του τετραγώνου, είχαν εξαφανιστεί. Όταν ο Ντελάνι ανέφερε τα ευρήματά του εκείνο το βράδυ, ο Μέρσερ έσκυψε μπροστά στην καρέκλα του. «Μου λες ότι δεν ήταν μόνη στο σπίτι?» «Όχι», απάντησε ο Ντελάνι. «Και όποια κι αν είναι, ξέρει και το σπίτι». «Περίγραψε την». Ο Ντελάνι το έκανε. Και ο Μέρσερ σημείωσε τις λεπτομέρειες. «Πιστεύεις ότι είναι αυτή που μπήκε πριν από τον Χο?» «Μπορεί», είπε ο Ντελάνι. «Μπορεί επίσης να είναι αυτή που του λέει πότε να μπει». Ο Μέρσερ χτύπησε την άκρη του στυλό του στο γραφείο. «Βρες την». Την επόμενη μέρα, ο Ντελάνι επέστρεψε στην παρακολούθηση της πανσιόν. Ο Χόλμ δεν έφυγε μέχρι αργά το απόγευμα, και όταν έφυγε, δεν πήρε τη συνήθη διαδρομή. Ανταυτού, επιβιβάστηκε σε ένα λεωφορείο με κατεύθυνση τη δυτική πλευρά. Ο Ντελάνι τον ακολούθησε με το αυτοκίνητό του, 2 οχήματα πίσω από το λεωφορείο, μέχρι που αυτό σταμάτησε κοντά σε ένα τετράγωνο με παλιά τούβλινα σπίτια.
Ο Χο κατέβηκε, διέσχισε το δρόμο και μπήκε στο νούμερο 412. Το μέρος ήταν ερειπωμένο, η μπογιά ξεφλούδιζε από τα παραθυρόφυλλα, τα ζυζάνια έβγαιναν από τις ρογμές στα σκαλιά της εισόδου. Ο Ντελάνι περίμενε. 20 λεπτά αργότερα, η γυναίκα βγήκε. Ίδια κοτσίδα, διαφορετικό φόρεμα. Κουβαλούσε μια χάρτινη τσάντα κάτω από το χέρι της και κοίταζε γύρω της πριν κατευθυνθεί προς τα ανατολικά. Ο Ντελάνι την ακολούθησε για 6 τετράγωνα, περνώντας από κλειστά μαγαζιά και ένα σινεμά με σπασμένα παράθυρα, μέχρι που έφτασε σε ένα μικρό εστιατόριο στη γωνία. Μπήκε μέσα. Μέσα από το παράθυρο, ο Ντελάνι την είδε να κάθεται σε ένα τραπέζι με 2 άντρες. Ο ένας ήταν γύρω στα 30, αδύνατος με μουστάκι. Ο άλλος ήταν μεγαλύτερος, χοντρός και φορούσε σκούρο κοστούμι παρά τη ζέστη. Μιλούσαν για πολλή ώρα. Κανείς δεν χαμογελούσε. Ο χοντρός άντρας έσπρωξε κάτι πάνω στο τραπέζι, ένα μικρό αντικείμενο τυλιγμένο σε καφέ χαρτί. Η γυναίκα το έβαλε στην τσάντα της χωρίς να το ανοίξει. Ο Ντελάνι δεν μπορούσε να αποτινάξει την αίσθηση ότι βρισκόταν στο επίκεντρο αυτής της υπόθεσης, όχι στο σπίτι του. Εκείνο το βράδυ, ο Ντελάνι και ο Μέρσερ επέστρεψαν στο νούμερο 412. Παρκάρισαν στο δρόμο, έσβησαν τη μηχανή και περίμεναν μέχρι να σβήσουν τα φώτα στο σαλόνι. Ο Μέρσερ κινήθηκε πρώτος, αγκαλιάζοντας τη σκιά του κτηρίου. Η μπροστινή πόρτα είχε ένα δύναμο κλείδωμα που έσπασε μετά από 2 λεπτά με ένα λεπτό αντικείμενο. Μέσα, ο αέρας ήταν αποπνικτικός, με μια ελαφριά μυρωδιά μούχλας και κάτι άλλο, κάτι μεταλλικό. Το σαλόνι ήταν λιτά επιπλωμένο, με έναν καναπέ σε έναν τοίχο και ένα τραπεζάκι γεμάτο παλιές εφημερίδες. Στον απέναντι τοίχο κρεμόταν μια κορνίζα με μια φωτογραφία της οικογένειας Μακρέι. Ήταν η ίδια φωτογραφία που είχε δει ο Μέρσερ στο φάκελο των αγνοουμένων. Δεν είχαν πολύ χρόνο, 20 λεπτά, ίσως και λιγότερο. Ο Μέρσερ πήρε τον Ντελάνι και ανέβηκε στον επάνω όροφο. Στην κουζίνα, ο Μέρσερ βρήκε ένα σιρτάρι γεμάτο ανοιγμένα γράμματα, όλα απευθυνόμενα στους Μακρέι, με σφραγίδα ταχυδρομείου μετά την ημερομηνία που εξαφανίστηκαν. Κάποιος τα είχε υποκλέψει. Επάνω, ο Ντελάνι βρήκε ένα δωμάτιο ραπτικής. Πάνω στο τραπέζι υπήρχαν κομμάτια υφάσματος, όλα κομμένα σε μικρά τετράγωνα, και ένα μισοτελειωμένο φόρεμα σε απαλό κίτρινο χρώμα. Όταν ο Μέρσερ το συνάντησε, και οι δύο το κοίταξαν σιωπηλά. Το ίδιο χρώμα με αυτό που φορούσε, είπε ο Ντελάνι. Ναι. Ο Μέρσερ σφίγγει τα δόντια του. Κρατάει κάτι δικό τους. Ίσως κάτι περισσότερο από κάτι. Ήταν σχεδόν στην μπροστινή πόρτα όταν ένας θόρυβος τους πάγωσε στη θέση τους. Το τρίξιμο ενός βήματος στη βεράντα. Ο Μέρσερ έσβησε το φως. Και οι 2 άντρες κολλήθηκαν στον τοίχο. Η πόρτα άνοιξε. Μια σιλουέτα μπήκε μέσα, σκιαγραφούμενη από το αμυδρό φως του δρόμου. Δεν ήταν η γυναίκα. Δεν ήταν ο άντρας από το εστιατόριο. Ήταν ο χοντρός άντρας από το εστιατόριο. Σταμάτησε στην πόρτα σαν να μπορούσε να τους μυρίσει. Ο Μέρσερ έβαλε το χέρι στη θήκη του όπλου του. Ο άντρας έκλεισε την πόρτα, την κλείδωσε και πήγε προς την κουζίνα. Ο Μέρσερ έκανε νόημα στον Ντελάνι να πάει προς την πίσω έξοδο. Βγήκαν από πίσω, κατέβηκαν τα σκαλιά και μπήκαν στο σοκάκι πριν ο άντρας καταλάβει ότι ήταν εκεί. Αλλά ο Μέρσερ ήξερε ένα πράγμα τώρα. Ο Χολ δεν ήταν απλά ένας περιπλανόμενος με κακές συνήθειες. Ήταν μέρος μιας αλυσίδας. Και η γυναίκα με τα κίτρινα δεν ήταν απλός συνεργός. Ήταν ο κρίκος που έπρεπε να σπάσουν για να φτάσουν στην αλήθεια. 21 Ιουλίου 1984. Τοποθεσία, Dayton, Οχάιο. Οι επόμενες 3 μέρες πέρασαν σαν ζέστη στον άσφαλτο, αργές, βαριές, πιέζοντας κάθε σκέψη. Ο Μέρσερ κράτησε τις αποστάσεις του από το Χολμ, γνωρίζοντας πλέον ότι η πραγματική δύναμη βρισκόταν στη γυναίκα. Δεν ήξεραν το όνομά της. Το βιβλίο του πανδοχείου δεν ανέφερε καμία γυναίκα, και στο δωμάτιο του Χολμ δεν υπήρχε κανένα ίχνος άλλου ατόμου, αλλά αυτή κινούνταν στη γειτονιά σαν σκιά με δικό της χάρτη. Ο Ντελάνι είχε αρχίσει να την αποκαλεί ανοιχτό κίτρινο. Το όνομα έμεινε, εν μέρει επειδή φορούσε συχνά αυτό το χρώμα, εν μέρει επειδή υπήρχε κάτι ξεθοριασμένο στην παρουσία της, σαν να είχε σταθεί πολλή ώρα στον ήλιο, ξεθοριάζοντας τον χώρο που καταλάμβανε. Το Σάββατο το απόγευμα, ο Μέρσερ την είδε να φεύγει πάλι από το 412. Αυτή τη φορά δεν κουβαλούσε τσάντα, μόνο ένα διπλωμένο κομμάτι χαρτί στο ένα χέρι. Περπατούσε γρήγορα προς τη στάση του λεωφορείου, επιβιβάστηκε χωρίς δισταγμό και πήγε νότια. Ο Μέρσερ και ο Ντελάνι την ακολούθησαν με το αυτοκίνητο, αφήνοντας το λεωφορείο να προχωρήσει, και μετά μείωσαν την απόσταση όταν κατέβηκε 2 μίλια πιο κάτω. Η γειτονιά ήταν πιο ήσυχη εκεί. Τσιμεντένια σπίτια με κρεμαστές βεράντες, ένας φανοστάτης που τρεμόπαιζε στο φως της ημέρας.
Σταμάτησε στο τρίτο σπίτι από τη γωνία, χτύπησε μία φορά και περίμενε. Ένας ηλικιωμένος άντρας άνοιξε την πόρτα. Η χλωμή κοκκινομάλα του έδωσε το χαρτί, μίλησε για λίγο και μετά γύρισε. Ο Μέρσερ πρόλαβε να δει το χαρτί στα χέρια του. Μια φωτογραφία ήταν τσαλακωμένη στις άκρες. Συνέχισε να προχωράει στο τετράγωνο μέχρι μια στενή παράδρομο και μπήκε σε ένα κτίριο χωρίς πινακίδα. Ο Μέρσερ περίμενε μέχρι να μπει μέσα, μετά διέσχισε το δρόμο, προσποιούμενος ότι κοιτούσε ένα παρκόμετρο. Μέσα από ένα κομμάτι βρώμικου γυαλιού, την είδε να κάθεται σε ένα τραπέζι με άλλες 3 γυναίκες. Έμοιαζε με κύκλο ραπτικής, με κλωστές, κομμάτι υφάσματος, φλιτζάνια τσαγιού. Αλλά υπήρχε ένταση στον τρόπο που έσκυβαν κοντά, μιλούσαν με χαμηλές φωνές, περνώντας μικρά αντικείμενα κάτω από το τραπέζι. Όταν η χλωμή κίτρινη έβαλε το χέρι της στη τσέπη του φορέματός της, ο Μέρσερ είδε να βγαίνει κάτι μεταλλικό, ένα κλειδί, το οποίο έσπρωξε στη γυναίκα δίπλα της. Η γυναίκα κούνησε μια φορά το κεφάλι και το έβαλε σε ένα υφασμάτινο πουγγί. Όταν η χλωμή κίτρινη έφυγε, ο Μέρσερ είχε ήδη κάνει το γύρο του τετραγώνου για να την προλάβει. Πήρε το βήμα της, αρκετά κοντά για να ακούει το αχνό θρώισμα της φούστας της. Στα μισά του δρόμου, στράφηκε απότομα σε ένα σοκάκι. Ο Μέρσερ την ακολούθησε. Τον περίμενε. «Με παρακολουθείς», είπε, χωρίς να το ρωτάει. Η φωνή της ήταν χαμηλή, ατάραχη. «Παρακολουθώ πολλούς ανθρώπους», είπε ο Μέρσερ. Εκείνη χαμογέλασε ελαφρά. «Και όμως καταλήγεις πάντα πίσω μου». «Ψάχνω το μακρά». Το χαμόγελο εξαφανίστηκε. «Τότε χάνεις το χρόνο σου». «Αλήθεια», ο Μέρσερ πλησίασε. «Επειδή σε έχω δει στην αυλή τους. Σε έχω δει στο σπίτι τους. Σε έχω δει να μεταφέρεις την αλληλογραφία τους». Τα μάτια της στενεύτηκαν. «Νομίζεις ότι αυτό είναι απόδειξη για κάτι? Νομίζω ότι ξέρεις τι του συνέβη». Για μια μακρά στιγμή, δεν είπε τίποτα. Τότε γύρισε και συνέχισε να προχωράει στο σοκάκι. Ο Μέρσερ την ακολούθησε. Στο τέλος του σοκακιού, σταμάτησε ξανά. «Δεν θέλεις την αλήθεια», είπε απαλά. «Θέλεις μια εκδοχή της που μπορείς να δεχτείς. Δοκίμασέ με», το μελέτησε σαν να ζήγιζε αν θα μπορούσε να επιβιώσει από μικρόν με τόνο τι επρόκειτο να πει. Τότε κούνησε το κεφάλι. «Όχι εδώ». «Τότε πού?» Εκείνη κοίταξε πέρα από αυτόν προς την είσοδο του σοκάκι. «Θα ξέρεις». Και με αυτά τα λόγια, βγήκε στο δρόμο και εξαφανίστηκε. Ο Μέρσερ δεν κοιμήθηκε εκείνη τη νύχτα. Συνέχισε να επαναλαμβάνει τα λόγια της, το σκόπιμο τρόπο με τον οποίο είχε πει «θα ξέρεις». Το επόμενο πρωί, πήρε την απάντησή του. Στην πόρτα του βρήκε ένα μικρό φάκελο χωρίς αποστολέα. Μέσα υπήρχε μία μόνο φωτογραφία Polaroid. Έδειχνε την κουζίνα το Μακρέι, το τραπέζι στρωμένο για 4 άτομα, μια κατσαρόλα στη φωτιά, ατμός παγωμένο στο κάδρο και στη γωνία της φωτογραφίας, μόλις που φαινόταν στη σκιά, ένα απαλό κίτρινο χρώμα. Κοίταζε κατευθείαν στην κάμερα. 23 Ιουλίου 1984. Τόπος, Dayton, Οχάιο. Η Polaroid έμεινε στο τραπέζι της κουζίνας του Μέρσερ όλο το πρωί, σαν ένα αντικείμενο που θα μπορούσε να κάψει το δέρμα αν το άγγιζε κανείς για πολλή ώρα. Ήταν αρκετά καιρό στο παιχνίδι για να ξέρει πότε κάτι ήταν σκηνοθετημένο και πότε ήταν αληθινό. Αυτό ήταν αληθινό. Η κόκκωση, η ανώμαλη λάμψη του φλας, το αχνό αποτύπωμα δακτύλου στην κάτω γωνία. Τίποτα δεν φαινόταν παραποιημένο. Και εκείνος ο ατμός παγωμένος στη μέση του καρέ, σαν κάποιος να είχε πατήσει το κλίστρο ακριβώς τη στιγμή που το σπίτι ανέπνεε. Ζούσε. Αυτή η λεπτομέρεια ήταν η πιο δύσκολη. Η κουζίνα το Μακρέι ήταν κρύα όταν έφτασε η αστυνομία. Δεν υπήρχαν κατσαρόλες στη σόμπα, δεν υπήρχε φαγητό, δεν υπήρχε ατμός, πράγμα που σήμαινε ότι η φωτογραφία δεν ήταν απλώς μια ματιά στο σπίτι πριν από την εξαφάνιση. Ήταν από τη νύχτα. Έβαλε τη φωτογραφία σε μια θήκη αποδεικτικών στοιχείων, πήρε το σακάκι του και οδήγησε μέχρι το σπίτι το Μακρέι. Το μέρος ήταν ακόμα περιφραγμένο με σιωπηλά σειρματόπλεγματα που κλείνε πάνω στα ζυζάνια, τα παράθυρα κλειστά με στρεβλωμένα φύλλα από κόντρα πλακέ. Η πόρτα της κουζίνας ήταν κλειδωμένη με λουκέτο. Στάθηκε εκεί συγκρίνοντας τις γωνίες στο μυαλό του, ακολουθώντας το πλαίσιο της φωτογραφίας με την πραγματικότητα. Η σκιά στη γωνία της Polaroid, ανοιχτό κίτρινο, στεκόταν κοντά στο ντουλάπι. Αυτή η γωνία ήταν τώρα άδεια. Δεν υπήρχε πόρτα ντουλαπιού, μόνο σοβά σπασμένος μέχρι τα δοκάρια. Μέχρι το μεσημέρι, ο Μέρσερ βρισκόταν στο γραφείο αρχείο της κομιτείας, αναζητώντας το αρχείο της ιδιοκτησίας στο Μακρέι, τα σχέδια, τα αιτήματα συντήρησης, τις ασφαλιστικές απαιτήσεις. Η τελευταία άδεια ήταν από το 1978 για ανακαίνιση της κουζίνας.
Και εκεί ήταν. Η αποθήκη είχε αφαιρεθεί, ο τοίχος είχε σπρωχθεί προς τα πίσω. Κάποιος είχε αναιρέσει την ανακαίνιση πριν από τη νύχτα της εξαφάνισης. Χτύπησε το σχέδιο με το στυλό του. Έχετε λίστες υπεργολάβων από εκείνη τη χρονιά, ο υπάλληλος συνοφρίωσε. Όχι τόσο παλιά. Το πιο κοντινό που θα βρείτε είναι τα ονόματά τους στις αποδείξεις φόρου ακίνητης περιουσίας. Ο φάκελος φόρου περιλάμβανε μια χούφτα εργολάβους. Ένας ξεχώρισε στο Mercer, H. Gallows Construction. Το όνομα του ήταν γνωστό. Το είχε δει σε ένα απόκομμα εφημερίδας του, 72 για έναν αγνοούμενο άνδρα, το οποίο το σπίτι βρέθηκε αργότερα κατεστραμμένο. Το μόνο που είχε μείνει ανέπαφο ήταν η κουζίνα. Ο Mercer τηλεφώνησε στον Τελάνι. «Έχεις ακούσει ποτέ για την Gallows Construction?» Μια παύση. «Ναι, αλλά όχι με τον τρόπο που σκέφτεσαι. Δεν ήταν απλά εργολάβοι». Το βράδυ, ήταν στο υπόγειο του Ντελάνι, με το τραπέζι γεμάτο με κουτιά αρχείων. Ο Ντελάνι έσπρωξε ένα προς τα εκεί. Μέσα υπήρχαν 8 φάκελοι υποθέσεων, ο καθένας με την ένδειξη «αδιευκρίνιστη». Άνοιξε έναν. 1974, μια τριμελής οικογένεια εξαφανίστηκε. Άλλος ένας. 1979, 2 αδελφές εξαφανίστηκαν μετά από αναφορές για παράξενους θορύβους στο σπίτι τους. Το νήμα. Σε όλες τις υποθέσεις, η JW Construction είχε εργαστεί στο χώρο εντός 6 μηνών πριν από την εξαφάνιση. Είχαν έρθει για επισκευές, είπε ο Ντελάνι. Μετά κάτι άλλαζε στη διαρρύθμιση. Ένας τοίχος μετακινήθηκε, μια πόρτα σφραγίστηκε, ένα ντουλάπι εξαφανίστηκε και η αστυνομία δεν το συνέδεσε ποτέ. Κάποιοι το έκαναν. Απλά δεν μπορούσαν να αποδείξουν τίποτα. Τα σπίτια ήταν πάντα καθαρά. Χωρίς αποτυπώματα, χωρίς σημάδια πάλης, απλά κάτι δεν πήγαινε καλά. Ο Mercer μελέτησε ξανά την Polaroid. Στην άκρη δεξιά, ακριβώς πάνω από τον ατμό, ήταν ορατό ένα κομμάτι από το εσωτερικό του ντουλαπιού. Ράφια και κάτι μεταλλικό που λάμπει. Έβγαλε ένα μεγεθυντικό φακό από τη τσέπη του. Το αντικείμενο ήταν ένα κλειδί, όχι σαν κλειδί σπιτιού. Μικρότερο, στρογγυλό, από αυτά που χρησιμοποιούνται για ντουλάπια ή αποθήκες. Την επόμενη μέρα, ο Mercer άρχισε να τηλεφωνεί σε όλες τις αποθήκες σε ακτίνα 10 μιλίων. Έλαβε ευγενικές αρνήσεις, απότομα κλεισίματα και ένας διευθυντής του είπε ξεκάθαρο ότι χωρίς δικαστική εντολή δεν θα έβρισκε τίποτα. Αλλά στη 12η αποθήκη, ο διευθυντής δίστασε όταν ο Mercer ανέφερε τα μικρά στρογγυλά κλειδιά. «Έχουμε μερικά παλιά ντουλάπια σαν αυτό. Δεν έχουν οικιαστεί εδώ και χρόνια. Αλλά αν λέτε ότι σχετίζεται με μια ενεργή έρευνα, θα σας βοηθήσω». Τα ντουλάπια βρισκόταν σε ένα σκοτεινό διάδρομο, με τον αέρα βαρύ από σκόνη. Ο διευθυντής έδειξε ένα από αυτά. «Αυτό δεν έχει ανοιχτεί από το 83. Ο Mercer σφίγγει το χέρι του γύρω από τη φωτογραφία στη τσέπη του. Η κλειδαριά ταιριάζει με αυτή στο ράφι της αποθήκης. «Ποιος τον νίκιασε?» ρώτησε. Ο διευθυντής κοίταξε ένα κλιπ. Το όνομα στο αρχείο είναι H. Gallows. Άνοιξαν την κλειδαριά με τρυπάνι. Η πόρτα άνοιξε με ένα τρίξιμο και αποκάλυψε ένα μεταλλικό ράφι γεμάτο κουτιά. Ο Mercer έβγαλε το πάνω κουτί. Μέσα υπήρχαν φωτογραφίες, δεκάδες Polaroid, κάθε μία με μια διαφορετική κουζίνα, σαλόνι ή υπνοδωμάτιο. Μερικές ήταν άδειες. Μερικές είχαν ανθρώπους, οικογένειες που έτρωγαν, παιδιά που έπαιζαν σε χαλιά, έναν άντρα που διάβαζε εφημερίδα. Σε όλες, τα άτομα κοίταζαν την κάμερα σαν να ήξεραν ότι ήταν εκεί. 24 Ιουλίου 1984. Τοποθεσία: Dayton, Οχάιο. Η μυρωδιά μέσα στο ντουλάπι ήταν το πρώτο πράγμα που πρόσεξε ο Mercer. Όχι σάπια, όχι μούχλα, χαρτί και σκόνη. Το βαρύ άρωμα των πραγμάτων που είχαν μείνει κλειδωμένα για τόσο καιρό που είχαν ξεχάσει το φως. Αυτός και η Ντελάνι στάθηκαν δίπλα-δίπλα, ξεφυλίζοντας τις Polaroid κάτω από το τρεμάμενο φως μιας λάμπας που έσβηνε. Οι φωτογραφίες κάλυπταν χρόνια, ίσως δεκαετίες. Διαφορετικά σπίτια, διαφορετικές οικογένειες. Καμία δεν είχε ετικέτα, καμία δεν ήταν σκηνοθετημένη σαν πορτρέτο. Ήταν στιγμές που είχαν απαθανατιστεί εν κινήσει. Μια γυναίκα που έβαζε ένα ταψί στο φούρνο. Ένα αγόρι που καθόταν σταυροπόδι στο χαλί κρατώντας ένα παιχνίδι φορτηγό. Μια έφηβη που γελούσε με το στόμα ανοιχτό, τα μάτια της στραμμένα προς την άκρη του πλαισίου, και πάντα, εκείνο το αχνό επίκεντρο στο φόντο και όχι στα πρόσωπα. Στο τρίτο κουτί, το μοτίβο άρχισε να αλλάζει. Ο Mercer έβγαλε ένα και πάγωσε. Η κουζίνα ήταν κομψή, μοντέρνα, χωρίς ίχνος από τα ξύλινα πάνελ ή τα δάπεδα πολενόλουν της δεκαετίας του
70 που είχαν δει μέχρι τώρα. Λευκά πλακάκια, συσκευές από βουρτσισμένο ατσάλι, χωνευτά φωτιστικά. Αυτό δεν είναι από την ίδια εποχή, είπε. Η Ντελάνι έσκυψε προς τα εμπρός. Μου λες ότι αυτό είναι το μέλλον, ο Μέρσερ κούνησε το κεφάλι. Ή τουλάχιστον αργότερα. Βλέπεις αυτή τη μάρκα ψυγείου, δεν υπήρχε μέχρι φέτος. Αλλά ο φάκελος για τον Γκάλους χρονολογείται από τη δεκαετία του 60. Κοίταξαν τη φωτογραφία. Στο κάδρο υπήρχαν 2 παιδιά, ένα αγόρι και ένα κορίτσι, κανένα από τα 2 μεγαλύτερο από 8 ετών. Και τα 2 ήταν ξυπόλυτα, με τα πρόσωπά τους στραμμένα προς κάτι που δεν φαινόταν στη φωτογραφία. Βρήκαν και άλλες παρόμοιες. Ένα σαλόνι με έπιπλα που ο Μέρσερ είχε δει μόνο σε καταλόγους. Μια κουζίνα με γρανιτένιο πάγκο, κάτι άγνωστο στα μεσοαστικά σπίτια του Ντέιτον. Μια σειρώμενη γυάλινη πόρτα που άνοιγε σε μια αυλή όπου το γρασίδι τελείωνε απότομα σε γυμνό χώμα. Αυτά τα μέρη, είπε αργά ο Ντελάνι, μπορεί να μην έχουν καν χτιστεί ακόμα. Η ιδέα έμεινε κολλημένη στο μυαλό του Μέρσερ. Ο Γκάλους δεν φωτογράφιζε απλώς οικογένειες στα σπίτια τους. Τεκμηρίωνε μέρη, μερικά πριν καν ολοκληρωθούν. Το φως του απογεύματος έσχιζε τα ψηλά παράθυρα των αποθηκών όταν ο Μέρσερ βρήκε τη φωτογραφία που τον έκανε να παγώσει. Η οικογένεια Μακρέι και οι 4. Καθόντουσαν στο τραπέζι της κουζίνας τους, με ατμό να βγαίνει από τα μπολ με τη σούπα, τα χέρια τους ακουμπισμένα στο τραπεζομάντιλο. Η φωτογραφία είχε μία ημερομηνία με ξεθοριασμένο μελάνι στο κάτω μέρος. 18 Μαρτίου 1983, 9 και 4 μετά μεσημβρίαν. Η επίσημη αναφορά έλεγε ότι οι Μακρέι είχαν δει για τελευταία φορά στις 18 Μαρτίου, κάποια στιγμή μετά τις 8:30. Η φωνή του Ντελέινι ήταν σφιγμένη. Αυτή τραβήχτηκε λιγότερο από 1 ώρα πριν εξαφανιστούν. Ο Μέρσερ τη γύρισε. Δεν υπήρχε τίποτα στο πίσω μέρος εκτός από ένα χνόλεκε σαν αποτύπωμα του αντίχειρα κάποιου. Πήγαινε τη στο εργαστήριο, είπε. Εξέτασαν το τελευταίο κουτί. Μία φωτογραφία έκανε το Μέρσερ να χτυπήσει δυνατά η καρδιά του. Ήταν ένας στενός διάδρομος με ανοιχτόκινα τυχώματα. Αριστερά, μια κλειστή πόρτα. Δεξιά, ένας καθρέφτης που αντανακλούσε το χέρι ενός άνδρα. Το μανίκι ενός πουκάμισου εργασίας, ένα ρολόι. Ο Μέρσερ αναγνώρισε το ρολόι. Το είχε δει σε μια παλιά αφίσα αγνοουμένων από το 1975. Ένας άντρας ονόματι Ρόναλντ Άτκινς, που είχε φορεθεί για τελευταία φορά τη νύχτα που εξαφανίστηκε η οικογένειά του. Μέχρι το απόγευμα, είχαν 112 φωτογραφίες απλωμένες στο τραπέζι του υπογείου του Ντελέιν. Πρέπει να τις χαρτογραφήσουμε, είπε ο Μέρσερ. Να δούμε που βρίσκονται αυτά τα σπίτια από την πλευρά του Ντελέιν. Ξέρεις, μερικά από αυτά θα έχουν εξαφανιστεί, θα έχουν κατεδαφιστεί, θα έχουν ξαναχτιστεί. Μετά θα βρούμε αυτό που έχει μείνει όρθιο. Η πρώτη αντιστοίχηση ήταν εύκολη. Ένα σπίτι στη Lowdale Avenue. Πήγαν εκεί το επόμενο πρωί. Η τωρινή ιδιοκτήτρια, μια μεσήλικη γυναίκα με καπέλο, κοίταξε τη φωτογραφία που κρατούσε ο Μέρσερ. Αυτή είναι η κουζίνα μου, είπε αργά. Αλλά αυτό το τραπέζι δεν είναι δικό μου και δεν ξέρω αυτούς τους ανθρώπους. Πότε ανακαινίστηκε η κουζίνα, αυτή σήκωσε τους ώμους. Μετακομίσαμε το 1986. Ήταν έτσι τότε. Γιατί, ο Μέρσερ δεν απάντησε. Τα μάτια του ήταν στραμμένα στον απέναντι τοίχο, όπου ένα χνό ορθογώνιο περίγραμμα χαλούσε το χρώμα. Στο ίδιο σημείο της φωτογραφίας όπου κάποτε υπήρχε μια πόρτα. Εκείνο το βράδυ, πίσω στο διαμέρισμά του, ο Μέρσερ κάρφωσε τις φωτογραφίες στον τοίχο σε ομάδες, με τη φωτογραφία της μακρά στο κέντρο. Γύρω τους, άλλες οικογένειες σε πιο μακρινά μοντέρνα σπίτια. Ανάμεσά τους άρχισε να διακρίνει μια ακολουθία, μια εξέλιξη στυλ, διαρρυθμίσεων και μεθόδο κατασκευής. Ήταν σαν να προχωρούσε μια κρεμάλα μέσα στο χρόνο, φωτογραφίζοντας κάθε σπίτι καθώς άλλαζε ιδιοκτήτες, άλλαζε μορφή, και μερικές φορές πριν καν υπάρξει. 28 Ιουλίου 1984. Τοποθεσία, Κετέριν, Οχάιο. Η διεύθυνση δεν ήταν γραμμένη πουθενά. Προέρχονταν από τη γωνία μιας εισόδου, την καμπύλη ενός αδιεξόδου και το σχήμα ενός φαναριού που μόλις διακρινόταν στη γωνία μιας από τις φωτογραφίες της κρεμάλας. Η Ντελάνι τη βρήκε πρώτη, ακολουθώντας με το δάχτυλό της ένα διπλωμένο χάρτη, γυρνώντας τη φωτογραφία και τις σημειώσεις της. Αυτό είναι, είπε τελικά. Meadowlark Court. Ο Μέρσερ κοίταξε ξανά τη φωτογραφία. Η αστραφτερή λευκή κουζίνα με το γρανιτένιο νησί, η σειρώμενη πόρτα προς την ημιτελή αυλή, τα 2 ξυπόλυτα παιδιά που κοιτούσαν έξω από το κάδρο. Την κρατούσε για μέρες, χωρίς να την αφήνει από τα μάτια του. Πάμε. Αργά το πρωί, το αδιέξοδο ήταν καλυμμένο από μια ζέστη.
7 σπίτια, όλα στραμμένα προς τα μέσα, με τις εισόδους τους να καμπυλώνουν προς το δρόμο σαν λυγισμένα δάχτυλα. Ο Μέρσερ πάρκαρε 2 σπίτια πιο κάτω από αυτό της φωτογραφίας. Ήταν ακριβώς το ίδιο. Λευκή επένδυση, μαύρα παραθυρόφυλλα, η ίδια κλίση της στέγης. Η αυλή, όμως, ήταν τώρα γεμάτη. Πράσινο γρασίδι σε μια σειρά από φράχτες όπου στη φωτογραφία υπήρχε γυμνό χώμα. Ένα πλαστικό τρίκυκλο βρισκόταν στο μονοπάτι μπροστά. Η γυναίκα που άνοιξε την πόρτα είχε ένα μωρό στην αγκαλιά της. Ήταν νέα, ίσως 30 ετών, με επιφυλακτικά μάτια. «Μπορώ να σας βοηθήσω?» ρώτησε. Ο Μέρσερ έδειξε το σήμα του. «Είμαι ο Detective Mercer και από εδώ αστυνόμος Ντελάνι. Συγγνώμη που σας ενοχλούμε, αλλά διερευνούμε μια παλιά υπόθεση εξαφάνισης. Μπορούμε να σας κάνουμε μερικές ερωτήσεις για την ιστορία του σπιτιού σας?» Η γυναίκα άρπαξε το μωρό της. «Το αγοράσαμε το 81 απευθείας από τον κατασκευαστή. Είμαστε οι πρώτοι ιδιοκτήτες». Η Ντελάνι κοίταξε το Μέρσερ. «Κυρία μου, αναγνωρίζετε αυτά τα παιδιά?» Της έδειξε τη φωτογραφία. Η γυναίκα σύρριξε τα φρύδια της. «Αυτή είναι η κουζίνα μας». «Ναι, αλλά δεν τα έχω ξαναδεί ποτέ». «Και αυτό δεν είναι το τραπέζι μας ούτε οι καρέκλες μας». «Πότε νομίζετε ότι τραβήχτηκε αυτή η φωτογραφία?» ρώτησε ο Μέρσερ. «Δεν ξέρω. Μετακομίσαμε πριν τελειώσει η αυλή, γι' αυτό υπάρχει χώμα έξω». «Σωστά. Αλλά ποιος τράβηξε αυτή τη φωτογραφία μέσα?» Η κουζίνα ταιριάζει απόλυτα με τη φωτογραφία. Το βλέμμα του Μέρσερ έτρεξε στο δωμάτιο, στον μπάγκο, στο νησί, στη σειρώμενη πόρτα, πριν σταματήσει σε μια αχνή γραμμή στο χρώμα πάνω από το σοβατεπί κοντά στο ντουλάπι. «Τι είναι αυτό?» «Αλφα, εκεί είχαμε μια ζημιά από νερό πριν από χρόνια. Ο υδραυλικός έπρεπε να κόψει τον τοίχο. Μπορούμε να ρίξουμε μια ματιά», δίστασε, αλλά μετά κούνησε το κεφάλι. Το κομμάτι που είχε κοπεί ήταν μικρό και είχε επιδιορθωθεί με προσοχή. Ο Μέρσερ γονάτισε και έτρεξε τα δάχτυλά του κατά μήκος της ραφής. Έβγαλε το μαχαίρι του και έσπρωξε την άκρη. Το κομμάτι του γυψοσανίδας αποκολλήθηκε με ένα θρασί θόρυβο. Μέσα στο κενό, ανάμεσα στη σκόνη και το μονωτικό υλικό, βρισκόταν ένα τετράγωνο κομμάτι χαρτί. Το έβγαλε προσεκτικά. Ήταν μια Polaroid. Τα ίδια παιδιά από τη φωτογραφία της κουζίνας, αλλά αυτή τη φορά κάθονταν με σταυρωμένα πόδια στο γυμνό πάτωμα, με τα χέρια στα γόνατα και τα μάτια καρφωμένα στην κάμερα. Πίσω τους, ορατό μέσα από την πόρτα, ήταν το περίγραμμα ενός ανδρικού χεριού, ένα πουκάμισο εργασίας, ένα ρολόι. Το ίδιο ρολόι που είχε δει ο Μέρσερ στον παλιό φάκελο της υπόθεσης Ρόναλντ Άτκινς. Τράβηξαν τη φωτογραφία έξω. Η φωνή της Ντελάνι ήταν σφιγμένη. Ο Ρόναλντ Άτκινς εξαφανίστηκε με τη γυναίκα και το γιο του το 1975. «Αυτό το αγόρι», είπε δείχνοντας την Polaroid, «δεν είναι ο γιος του, που σημαίνει κρεμάλα», είπε ο Μέρσερ. Η Ντελάνι κούνησε το κεφάλι. «Ή κάποιος που έμαθε από αυτόν». Εκείνο το βράδυ, ο Μέρσερ ξαναέβαλε τις φωτογραφίες στο διαμέρισμά του. Η κουζίνα, τα παιδιά, το χέρι του άνδρα, το τραπέζι το Μακρέι, το ρολόι του Ρόναλντ Άτκινς. Όλα έδειχναν ένα πράγμα. Ο Γκάλοους ή όποιος ήταν πίσω από την κάμερα δεν είχε απλώς απαγάγει ανθρώπους. Τους είχε μετακινήσει, τους είχε σκηνοθετήσει σε άλλα σπίτια, σπίτια που δεν υπήρχαν ακόμα. Κοντά στα μεσάνυχτα, ο Μέρσερ σήκωσε το τηλέφωνο. Πήρε έναν αριθμό που δεν είχε χρησιμοποιήσει εδώ και χρόνια, έναν παλιό πληροφοριοδότη που του είχε πει κάποτε ότι ο Γκάλοους είχε την ικανότητα να βλέπει τα σπίτια πριν από όλους τους άλλους. Όταν ο άντρας απάντησε, η φωνή του ήταν βραχνή. «Μέρσερ, δεν έχω νέα σου από την υπόθεση Χάρτλεϊ». «Τι συμβαίνει?» «Πρέπει να μάθω πως ο Γκάλοους διάλεξε τα σπίτια». Η γραμμή έμεινε σιωπηλή. «Δεν τα διάλεξε. Του τα έδωσαν. Κάποιος με τα σχέδια. Κάποιος που ήξερε ακριβώς πότε θα χτιζόταν και ποιος θα ζούσε εκεί». «Ποιος?» Ο πληροφοριοδότης γέλασε χωρίς χιούμορ. «Νομίζεις ότι θα ήμουν ακόμα ζωντανός αν σου το έλεγα? Αν αρχίσεις να ψάχνεις στα αρχεία του γραφείου πολεοδομίας, θα δεις το ίδιο όνομα ξανά και ξανά. Ίδιος κατασκευαστής, ίδια σχέδια δρόμων. Ο Γκάλοους ήταν απλώς ο διανομέας». 2 μέρες αργότερα, ο Μέρσερ βρισκόταν στο αρχείο της κομιτείας. Η Ντελάνι ξεφύλιζε φακέλους, ψάχνοντας για άδειες οικοδομής. «Εδώ», είπε, σπρώχνοντας έναν φάκελο. «Με Adork Court, ίδιος κατασκευαστής, άλλος ένας. Lowdale Avenue, ίδιος κατασκευαστής, άλλος ένας. Και άλλος ένας». Το όνομα ήταν σφραγισμένο με καθαρό μαύρο μελάνι. Palisade Homes LLC.
Η εταιρεία εξακολουθούσε να υπάρχει και χτίζανε ξανά σε μια ολοκαίνουργια συνοικία, λιγότερο από 10 μίλια από την παλιά γειτονιά το Μακρέι. 14 Αυγούστου 1984. Τοποθεσία: εργοτάξιο Brookhaven Estates, Οχάιο. Η συνοικία δεν υπήρχε ακόμα στους περισσότερους χάρτες. Ο δρόμος ήταν ένα χωματόδρομο ανάμεσα σε χωράφια με καλαμπόκι και ο αέρας ήταν γεμάτος με τη μυρωδιά του υγρού τσιμέντου και του ντίζελ. Ο Μέρσαρ πέρασε με το αυτοκίνητο μπροστά από τα ημιτελή σπίτια, σκελετούς με στέγες που σκιώνονταν στον απαλό ουρανό του πρωινού. Η Νταλέινι καθόταν δίπλα του, με τα μάτια της να σαρώνουν τα οικόπεδα. «Οικόπεδο 17», είπε, δείχνοντας ένα κίτρινο παλούκι στην άκρη του δρόμου. Αυτή ήταν η διεύθυνση που αναγραφόταν στην άδεια της Palisade Homes. Το επόμενο σπίτι που θα είχε κουζίνα πανομοιότυπη με αυτή το Μακρέι. Παρκάρισαν στην άκρη του αδιεξόδου. Τα θεμέλια είχαν χυθεί, οι τοίχοι είχαν χτιστεί μέχρι το ύψος των ώμων. Μια φορητή γεννήτρια στεκόταν σιωπηλή στο χώμα. Δεν υπήρχε κανείς γύρω. Ο Μέρσερ πέρασε από αυτό που θα ήταν η μπροστινή πόρτα. Το ξύλινο πλαίσιο τρίζανε κάτω από τα πόδια του. Περπάτησε μέχρι το σημείο που θα ήταν η κουζίνα, με σανίδες να σηματοδοτούν το χώρο που θα στεκόταν το νησί. Η Ντελάνι τον ακολουθούσε, το χέρι της αγγίζοντας ένα από τα στηρίγματα. «Δεν θα είναι εδώ τώρα», μουρμούρισε. «Έρχεται να βάλει τις γυψοσανίδες πριν μετακομίσουν οι ιδιοκτήτες». «Το ξέρω», είπε ο Μέρσερ, αλλά τα μάτια του συνέχιζαν να περιεργάζονται το χώρο. Στην άκρη των θεμελίων υπήρχε ένα ορθογώνιο κομμάτι χώματος, πιο σκούρο από το υπόλοιπο. Η μελλοντική αποθήκη. Ο Μέρσερ έσκυψε. Το χώμα φαινόταν πρόσφατα σκαμμένο, όχι συμπιεσμένο όπως το υπόλοιπο. Έβγαλε το πτυσσόμενο φτιάρι του και άρχισε να σκάβει. Το πρώτο πράγμα που βρήκε ήταν ξύλο, όχι δοκός, αλλά ένα μικρό κουτί, μήκους περίπου 60 εκατοστών. Το σήκωσε και το καθάρισε από το χώμα. Ήταν μια εργαλειοθήκη ξυλουργού, από αυτές με σειρώμενο καπάκι. Μέσα υπήρχαν δεκάδες Πόλαριντ. Μερικές ήταν σαν τις φωτογραφίες της κουζίνας, άδειοι χώροι με δανεισμένα έπιπλα. Άλλες ήταν πιο ανησυχητικές. Παιδιά καθισμένα άκαμπτα στο γυμνό πάτωμα. Γυναίκες που στέκονταν με τα χέρια σταυρωμένα, το βλέμμα στραμμένο μακριά από την κάμερα. Και σε κάθε φωτογραφία, κάπου στο κάδρο, υπήρχε ένα αντικείμενο που ο Μέρσερ αναγνώρισε από ένα άλλο σπίτι. Ήταν σαν ένα νήμα που ένωνε όλες τις σκηνές. Το χέρι του Ντελάνι αιωρήθηκε πάνω από τη στίβα. «Αυτά είναι όλα από σπίτια στο Palisade». Ο Μέρσερ κούνησε το κεφάλι. Αυτό σημαίνει ότι ο Γκάλοους δεν είχε απλώς πρόσβαση. Είχε ελεύθερη πρόσβαση. Έβαλαν το κουτί σε μια σακούλα και το μετέφεραν στο αυτοκίνητο. Όταν έφτασαν στο γραφείο του σερίφη της κομιτείας, το φως της ημέρας είχε γίνει έντονο, λευκαίνοντας τους δρόμους. Οι φωτογραφίες ήταν απλωμένες σε ένα μακρύ τραπέζι στην αίθουσα αποδεικτικών στοιχείων, κάθε μία σημειωμένη και καταχωρημένη. Οι detective έρχονταν και έφευγαν, μερικοί κουνώντας το κεφάλι, άλλοι βρίζοντας κάτω από την αναπνοή τους. Ένας αναλυτής εγκλημάτων εντόπισε τα σπίτια στις φωτογραφίες σε έναν κύριο κατάλογο των κτηρίων του Palisade μεταξύ 1974 και 1983. Από τα 62 σπίτια, τα 14 είχαν σχέση με ανεξιχνίαστες υποθέσεις αγνοουμένων. Αλλά υπήρχε ένα που έκανε το Μέρσερ να παγώσει. Ένα σπίτι χτισμένο το 1977 στην οδό Γουέστον. Η τελευταία γνωστή διεύθυνση ενός άνδρα ονόματι Ρόναλντ Άτκινς. Ο Άτκινς, η γυναίκα του και ο γιος του δεν είχαν δηλωθεί επίσημα αγνοούμενοι. Οι γείτονες είπαν ότι είχαν μετακομίσει ξαφνικά. Η υποθήκη είχε εξοφληθεί σε μετρητά πριν από την πώληση. Στο αρχείο του σπιτιού Palisade υπήρχε μια φωτογραφία πριν την κατασκευή της κουζίνας, πανομοιότυπη με αυτή του Meadowlark Court, με το γιο του Άτκινς να κάθεται στο νησί, με ένα σχολικό κουτί φαγητού ανοιχτό μπροστά του. Και πίσω του, στο θολό είδωλο της πόρτας του φούρνου, ήταν ο άνδρας που κυνηγούσαν εδώ και χρόνια. Ο Γκάλοους. Η φωτογραφία ήταν αρκετή για να εκδοθεί ένταλμα, αλλά ο Γκάλοους είχε ήδη φύγει. Το μόνο ίχνος ήταν ένα τροχόσπιτο που βρέθηκε σε μια αποθήκη στην ύπαιθρο. Το εσωτερικό του ήταν κατεστραμμένο, εκτός από μια καρέκλα βιδωμένη στο πάτωμα και μια φωτογραφική μηχανή Polaroid στο κάθισμα. Η υπόθεση Μακρέι έκλεισε, τουλάχιστον στα χαρτιά. Τα επίσημα αρχεία ανέφεραν ότι η οικογένεια είχε πιθανώς απαχθεί μεταξύ Κυριακής βράδυ και Δευτέρας πρωί. Τα πτώματά τους δεν βρέθηκαν ποτέ. Ανεπίσημα, ο Μέρσαρ ήξερε ότι είχαν μεταφερθεί σε τουλάχιστον 2 σπίτια στο Palisade πριν εξαφανιστούν για πάντα. Τα σπίτια ήταν τα κλουβιά, οι φωτογραφίες, τα τρόπαια. Χρόνια αργότερα, το Brookhaven Estates ολοκληρώθηκε. Οικογένειες μετακόμισαν. Οι κήποι μεγάλωσαν. Τα ονόματα των δρόμων ήταν χαρούμενα. Willow Run,
Sunnybrook, Dogwood Lane. Ο Μέρσερ πέρασε μια φορά με ένα αυτοκίνητο χωρίς διακριτικά. Τα σπίτια έμοιαζαν με όλα τα άλλα της γειτονιάς, αλλά δεν μπορούσε να τα κοιτάξει χωρίς να δει πρώτα τα άδεια δωμάτια, πριν τα έπιπλα, πριν τα γέλια, πριν τα ονομάσει κανείς σπίτι. Μόνο γυψοσανίδες και σιωπή. Καθώς έφευγε, πέρασε από το οικόπεδο 17. Ένα μίνιβαν ήταν παρκαρισμένο στην είσοδο. 2 παιδιά έπαιζαν στην αυλή, κυνηγώντας το ένα το άλλο μέσα από τα σπρίνκλερ. Η μητέρα του στεκόταν στο παράθυρο της κουζίνας και τα παρακολουθούσε από το δρόμο. Ο Μέρσερ μπορούσε να δει το γρανιτένιο νησί πίσω της. Το ίδιο νησί, η ίδια σειρώμενη πόρτα, το ίδιο μέρος όπου είχε τραβηχτεί μια φωτογραφία χρόνια πριν. Μια φωτογραφία που κανείς σε εκείνο το σπίτι δεν θα έβλεπε ποτέ ξανά.